Χαίρετε. Δεν ξέρω αν είμαστε οι δυο μας εδώ, Μαρία. Εσύ κι εγώ. Λοιπόν, κάτσε να αρχίσει να μπαίνει και κόσμος. Πήκε και ο άντρας μου. Βέβαια, βέβαια. Καλησπέρα. Καλησπέρα, καλησπέρα. Τι κάνετε? Γεια σου, Κωνσταντίνα μου. Γεια σου, Άλκη. Γεια σου, Φανή. Γεια σου, Γιώργο. Τι κάνετε? Καλησπέρα. Γεια σου, Γκούλ μου. Γεια σας, αγάπες μου, όσες μπαίνετε και στο TikTok και στο YouTube. Σας έλειψα? Λίγο. Καλησπέρα, Αντωνία μου. Καλησπέρα. Πώς είστε, παιδιά? Πώς ήταν η εβδομάδα σας? Πώς πάτε από ζέστη? Πολύ ζέστη. Πάρα πολύ ζέστη. Δεν υποφέρεται η ζέστη. Παιδιά, και εγώ χειμώνα θέλω. Δεν παίζει αυτό το πράγμα. Μαζί με τις εξάψεις που έχω και τα αρμονολογικά, δεν παλεύεται. Δεν παλεύεται. Με τίποτα. Θέλω χιόνια. Χειμώνια, χιόνια, τσάκια, χαλιά. Αυτά θέλω εγώ. Ναι, πολύ τρέξιμο. Πολύ τρέξιμο. Καλησπέρα σε όσους μπαίνουν και στο YouTube και στο TikTok. Καλησπέρα, μαράκι μου. Το μαλλί έχει αρχίσει και μακραίνει και είναι έτσι και είναι και σπαστό και μου έχει σπάσει και τα νεύρα. Απλά το κόλλησα έτσι όπως το κόλλησα σήμερα και λέω ότι γίνει ας γίνει, όπως βγει ας βγει, δεν με ενδιαφέρει. Καλησπέρα, μαράκι μου, καλησπέρα. Λοιπόν, σε ευχαριστώ, μαράκι μου, σε ευχαριστώ. Καλησπέρα, Άικ μου. Καλησπέρα, παιδί μου. Καλησπέρα. Καλησπέρα, Γιωτάκη. Καλησπέρα σε όσους μπαίνουν. Σήμερα έχουμε ένα ωραίο θεματάκι. Την προπερασμένη εβδομάδα, όχι αυτή την εβδομάδα που μας πέρασε, γιατί αυτή την εβδομάδα είχαμε ένα θέμα με το ρεύμα. Μιλάγαμε για το φεγγαρό νερό. Σήμερα θα σας μιλήσω για διάφορα είδη νερού και τις σημασίες τους και τις μαγικές τους ιδιότητες και τις σημασίες τους και για το νερό του ήλιου και πώς μπορείτε να το φτιάξετε και σε τι χρησιμεύει. Γεια σου, Πόπη μου όμορφη, γεια σου. Γεια σου, Δημητρά μου, γεια σου, Δημητρούλα μου. Όποτε είσαστε έτοιμοι, ξεκινάμε. Σε ευχαριστώ, ρε μαράκι μου, σε ευχαριστώ. Λοιπόν, καλησπέρα, Δημητρά μου, καλησπέρα, Έλλη μου. Καλώς ήρθατε. Λοιπόν, να σας ξεκινήσω... Γεια σου, ρε Βασούλα! Εν τω μεταξύ βλέπω τον George από εδώ, από το YouTube, τον βλέπω και στο TikTok. Λοιπόν, ο ψηλός ο Παναθηναϊκάκιας, λοιπόν, στη μανούλα σου, αγάπη μου. Άμα θες φωνάζω τον άντρα μου, θα πετάξει τη μανούλα σου. Θέλεις? Και έτσι αφήσω και ένα $5 δίπλα, γιατί τόσο αξίζει. Λοιπόν, άντε στο καλό τώρα.
Ναι, δεν πειράζει. Γι' αυτό και το είπα και εγώ που πρέπει να πάει. Για να μην εκφραστώ όπως εκφράζομαι. Είμαι πολύ ευγενικός άνθρωπος. Δεν μου φταίει βέβαια η μανούλα του, αλλά τι να κάνω. Λοιπόν, πάμε. Ξεκινάμε. Αντρούλη μου, άργησες να τον πετάξεις έξω. Άργησες. Άργησες, Στελάκι, άργησες. Δεν πειράζει. Πάμε τώρα να ξεκινήσουμε. Ναι, δεν είναι. Μαρία, θα σου πω. Όταν γνώρισα το Στέλιο, του λέει ο πατέρας μου. Του λέει ο Στέλιος του πατέρα μου, την αγαπάω, τι θέλω. Του λέω, αγόρι μου, είσαι σίγουρος? Ναι, του λέει, την αγαπάω, τι θέλω. Είσαι σίγουρος? Ναι. Ξανασκέψου το, γιατί εγώ δεν έχω κόρη. Του λέει, έχω νταλικέρι. Λοιπόν, άρα πρέπει να είμαι κόσμια. Πρέπει να είμαι κόσμια. Δεν γίνεται. Λοιπόν. Ωραία. Πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν. Πού πήγα? Εδώ πήγα. Πρέπει να μικρύνω αυτή την οθόνη, να τραβήξω αυτό από εδώ, να κλείσουμε αυτό και να ξεκινήσουμε να μιλάμε. Ό,τι θέλει κάνει η οθόνη. Λοιπόν. Πάμε. Βάζω και το γυαλάκι. Γιατί είμαι και λίγο γκαβό λόγω ηλικίας. Καλησπέρα, Ρόη μου. Καλησπέρα, αμορφιά μου. Παιδιά, η Ρόη που βλέπετε εδώ πέρα, μία από τις... Όχι μία, η πιο top ποδολόγος στο Κολονάκι. Πρέπει, δηλαδή δεν υπάρχει το κορίτσι, δεν υπάρχει. Η Ρόη Πετροπούλου. Και χρόνια φίλη. Λοιπόν. Ο αγαπημένος ορισμός της τελετουργίας προέρχεται από το Starhawk, ο οποίος είπε «Μαγεία είναι η ικανότητα να αλλάζει την ενέργεια κατά βούληση». Έτσι, η μαγεία του νερού είναι απλώς η αλλαγή της ενέργειας, χρησιμοποιώντας το στοιχείο του νερού και όλα όσα αντιπροσωπεύει, όπως έχω αναφέρει και την προηγούμενη εβδομάδα, πάνω όσον αφορά το φεγγαρό νερό. Μπορούμε να κάνουμε τελετουργία και προσφορές με οποιοδήποτε από τα στοιχεία της φύσης. Υπάρχει επίσης η μαγεία του αέρα, η μαγεία της φωτιάς και η μαγεία της γης, τα οποία θα τα καλύψω κάποια άλλη στιγμή. Καλησπέρα, Βαρούνα μου, σε κάποιο άλλο live. Σε αυτό το επεισόδιο όμως θα εξερευνήσουμε αποκλειστικά τη μαγεία του νερού. Τι αντιστοιχεί στο νερό? Αντιπροσωπεύει τα συναισθήματά μας, την απορρόφηση, το υποσυνείδητο, τον καθαρισμό, αιώνια κίνηση, σοφία, την ψυχή, τις συναισθηματικές πτυχές, της αγάπης και της γονιμότητας. Καλησπέρα, Αργυρούλα μου. Λοιπόν, τα χρώματα που αντιπροσωπεύουν το νερό. Μπλε, δηλαδή μπορείτε να το έχετε και σε πέτρες κιόλας, έτσι, σε πολύτιμους λίθους. Μπλε, τερκουάζ, πράσινο, γκρι, λουλακί, μαύρο και ασημί. Αυτές οι πέτρες αντιπροσωπεύουν το στοιχείο του νερού. Τι είναι το νερό? Είναι φιλοθηλυκό, η κατεύθυνση του είναι δυτικά, η ενέργειά του είναι δεκτική, η τοποθέτηση πεντάγραμμου, όταν φτιάξεις ένα πεντάγραμμο, γιατί το πεντάγραμμο έχει τα 5 στοιχεία, γη, νερό, αέρα, φωτιά και θέρας. Λοιπόν, η τοποθέτηση του πεντάγραμμου με το νερό είναι πάνω δεξιά, δηλαδή πάνω στην κορυφή του, στην κορυφή όταν έχεις ένα πεντάγραμμο, στην κορυφή είναι η γη, δεξιά είναι το νερό, όπως κοιτάς το αστέρι, ναι. Δεξιά, to the west, έτσι, δυτικά δηλαδή. Αντιπροσωπεύει
είναι το νερό. Από την αριστερή πλευρά σου λέει, πες ότι έχεις ένα πεντάγραμμο μπροστά σου και το ζωγραφίσεις έτσι, πάνω δεξιά είναι το νερό. Η μέρα του είναι η Παρασκευή, γιατί έχει να κάνει με το συναίσθημα και έχει να κάνει με την θεά την Αφροδίτη. Η ώρα του νερού που μπορείς να δουλέψεις με το νερό, άμα θες να κάνεις scrying, παραδείγματος χάρη. Δυτικά είναι στα αριστερά, μωρό μου. Ναι, έχεις δίκιο, συγγνώμη. Λόγω Αυστραλίας, προσανατολισμός 0. Λοιπόν, η μέρα Παρασκευή, γιατί έχει να κάνει με την θεά, την Αφροδίτη, που έχει να κάνει με το συναίσθημα, με την αγάπη, με τον έρωτα. Η ώρα του είναι το λυκό φως, το σούρουπο δηλαδή, όταν θες να κάνεις scrying με νερό. Καλησπέρα, Βίκη μου. Η φάση της σελήνης τους για το νερό είναι στη μείωση. Έχει να κάνει με το ιερό τσάκρα, που είναι το κάτω-κάτω εδώ, το sacral chakra, εδώ στον αφαλό που λέμε. Έχουμε το base chakra που είναι πίσω και το sacral chakra, και το sacral chakra που είναι ο αφαλός. Έτσι. Λοιπόν, κύκλος ζωής γυρατιά, εποχή φθινόπωρο, τα ζώδιά του που αντιπροσωπεύουν το νερό είναι ο καρκίνος, ο σκορπιός, ο ιχθύς. Στα ταρό αντιπροσωπεύεται το νερό από τα κύπελα, τα cups που λέμε. Στη μεγάλη αρκάνα το ταρό είναι η αρχιέρεια, ο κρεμασμένος, ο θάνατος και η σελήνη. Από τις 5 αισθήσεις το νερό είναι στη γεύση. Και θύμιαμα που μπορείς να χρησιμοποιήσεις με το νερό μαζί, όταν θες να κάνεις κάποια τελετουργία, είναι το γιασεμί, θαλασσινό άρωμα, αλόι, μήλο, χαμομήλι, κεράσι. Και πάμε πάλι στις πέτρες, ακουαμαρίνα, αμέθιστος, μπλε τουρμαλίνη, μαργαριτάρι, κοράλι, μπλε τοπάζι, θωρίτης, βύριλος, λαζουρίτης, οπάλιο και σοδαλίτης. Καλησπέρα, Ραφαέλα μου. Πάμε στα μέταλλα που αντιπροσωπεύουν το νερό. Ο υδράργυρος, το ασίμιο, ο χαλκός και η πλατίνα. Τα φυτά του, το στοιχείο του νερού. Μιλάμε καθαρά για το στοιχείο του νερού αυτή τη στιγμή. Τα φυτά του, οι φτέρες, λωτή, βρία, θάμνη, νούφαρα, γαρδένια, μήλο, βερίκοκο, σημίδα, κερασιά, σαμπούκος, φτελιά, τριαντάφυλλο, ιτιά, χαμομήλι, γιασεμί, λεμόνι, πασχαλιά, λουλούδι του πάθους, το τριαντάφυλλο, φύκια και θυμάρι, πάντα όμως, όταν είναι και με διάφορα τέτοια βότανα ή φυτά, πριν από να διερευνούμε πριν την καύση, για λόγω των θυμιάσεων, και την κατάπτωση ή τη χρήση στο δέρμα μας, γιατί ορισμένα είναι ακόμα και τοξικά και θανατηφόρα. Τα ζώα που αντιπροσωπεύουν το στοιχείο του νερού είναι τα νερόφυδα, δελφίνια ψάρια, οι γάτες, βάτραχοι, χελώνες, κύκνοι, καβούρια, θαλάσσια θηλαστικά, θαλάσσια πουλιά και οι βύδρες. Αυτές οι φωκίτσες, οι όμποφες. Λοιπόν, μυθικά πλάσματα και πνεύματα, οι δράκοι, οι οντίνες, νύμφες, γοργόνες, νεράιδες του νερού και πνεύματα που κατοικούν σε υδάτινα σώματα. Σε όργανα, και δεν μιλάω για τα ανθρώπινα, μιλάω για όργανα όπως είναι η φυσαρμόνικα, κύμβαλα, κονγκ, φλάουτο από καλάμι ή φλοιό ιτιάς. Τελετουργικά εργαλεία που μπορείς να χρησιμοποιήσεις για το στοιχείο του νερού είναι τα κύπελα, καζάνια, ποτήρια, καθρέφτες, κοχύλια, νερό ωκεανού, νερό σελήνης, νερό βροχής, φύκια, πέτρες, δισκοπότηρα, διάφορα μαγικά είδη νερού, νερού σελήνης, νερού ποταμού, λίμνης, θάλασσας, κουλουπού, που θα σας πω πιο κάτω, αμμονίτες, μπολ, χτένες, κοχύλια, καβούρια, δηλαδή το κέλαφος από τα καβούρια, ξύλα που παρασύρονται από την αλεία, δίχτυα ψαρέματος, μαργαριτάρια, άμμο, θαλάσσιο γυαλί, φύκια, δόντια καρχαρία και αστερίες. Δηλαδή, άμα θες να φτιάξεις ένα βωμό, παραδείγματος χάρη, που να έχει να κάνει με το στοιχείο του νερού μόνο και με τη θεά Αφροδίτη,
μπορείτε να βάλετε όλα αυτά που σας είπα. Μπορείτε να βάλετε κάποια από αυτά. Δεν τα βάζουμε όλα, διαλέγετε ποια θέλετε και βάζετε. Στο σώμα μας, τι αντιπροσωπεύει? Καλησπέρα Κωνσταντίνα μου. Το σώμα μας, το νερό προέρχεται από τα δάκρυά μας, από το σάλιο, τον υδρότα, την κίστη μας, τον εγκέφαλο, το νοτιαίο μυαλό μας, τα οστά μας, τα δόντια μας, τα μαλλιά μας, το εσωτερικό αυτί μας, από τον προκτό, έτσι, αναπαραγωγικό σύστημα και σωματικά υγρά. Και εκεί είναι που λέμε ότι αυτά ο κόσμος, κάποια από αυτά που λέμε σωματικά υγρά, το αίμα, το αναπαραγωγικό σύστημα, τα χρησιμοποιούν κάποιοι διάφοροι για να κάνουν σκοτεινή μαγεία. Μαγεία που σχετίζεται με το νερό, η μαντεία με καθρέφτη, εργασία με μαγνήτες, μαγεία αγάπης, διαυγής όνειρα, τα lucid dreaming που λέμε, καθαρισμός, ξόρκια προστασίας, ενεργειακά μπάνια και μπάνια καθαρισμού, πλύσιμο με τα ρούχα μας, τον εαυτό μας, ράντισμα και πάντα μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε για να παρασκευάσουμε κρύα φυτικά εχήματα. Λοιπόν, έχετε καμία ερώτηση πριν συνεχίσω? Στο TikTok, στο YouTube. Σας έχω καλύψει με αυτά που σας έχω πει. Είμαι σίγουρη ότι έχετε πάρει στυλό και χάρτη και γράφετε να ξέρετε ότι αυτά θα μείνουν όσα λέω στο YouTube. Όποιος θέλει μπαίνει και θα τα βλέπει και θα γράφει ό,τι θέλει κάτω. Hi, Donna. How are you, sweetheart? Okay, λοιπόν. Πάμε τώρα. Είδη νερού και οι τελετουργικές τους χρήσεις. Βλέπω δεν έχουμε ερωτήσεις. Προχωράω. Μαύρο νερό. Black water. Και όταν λέμε μαύρο νερό, εννοούμε νερό που να το έχουμε πάρει από υπόνομους, από κάτω από βάλτους, να είναι μαύρο τελείως το νερό. Έτσι. Είναι κατάλληλο για κατανάλωση λόγω των διάφορων μετάλλων που περιέχει. Χρησιμοποιείται για ξόρκια εξωστρακισμού και απομάκρυνσης, για εργασία με τη σκιά μας, shadow work, για να τιμηθεί ο χειμώνας, να τιμήσουμε το χειμώνα, γιατί όταν έρχεται ο χειμώνας έρχεται και το σκοτάδι, υποτίθεται, όλα πεθαίνουν γύρω μας. Το σκοτεινό μισό του έτους, για κατάρες, για μαγεία του θανάτου και οτιδήποτε άλλη σκοτεινή νυχτερινή μαγεία. Υφάλμυρο, brackish water. Τι είναι αυτό? Thanks, honey. You have a great day too. Give my love to your family. Τι είναι το υφάλμυρο? Brackish water, έτσι, αυτά είναι στα αγγλικά. Λοιπόν, το υφάλμυρο είναι μείγμα γλυκού και θαλασσινού νερού και μπορούμε να το βρούμε οπουδήποτε, δηλαδή να πέσει η θάλασσα πάνω και να συγχωνευτεί με μια λίμνη ή με ένα ποτάμι. Είναι μείγμα γλυκού και θαλασσινού νερού, το οποίο συνήθως βρίσκεται εκεί που τα ποτάμια συναντούν τη θάλασσα. Χρησιμοποιείται για διάβαση του φράχτη. Έλα να σας εξηγήσω τώρα τι σημαίνει hedge writing, τη διάβαση του φράχτη. Όταν κάποιος κάνει hedge writing, διάβαση του φράχτη, μια εικόνα από την οποία προέκυψε ιστορικά και ο μύθος ότι οι μάγισσες πετούν πάνω στις σκούπες τους, ουσιαστικά αφήνουν πίσω τους το φυσικό τους σώμα και ταξιδεύουν στο αστρικό πεδίο ή στον κόσμο των πνευμάτων μέσω μιας κατάστασης έκστασης, trance state. Η κύριοι σκοπή αυτού του πνευματικού ταξιδιού είναι επικοινωνία με πνεύματα, συνάντηση με προγόνους, πνευματικούς οδηγούς ή θεότητες, αναζήτηση γνώσης, συλλογή πληροφοριών για θεραπείες, βότανα, μαντεία ή λύση κάποιου προβλήματος. Σαμανική θεραπεία, το hedge writing, για σαμανική θεραπεία, για ενεργειακή θεραπεία, για ανάκτηση κομματιών της ψυχής μας. Αν και μοιάζει πολύ με αστρική προβολή, το hedge writing, astral projection, το hedge writing έχει πιο έντονο το γήινο και φυσικό σαμανικό στοιχείο. Ο ασκούμενος δεν ταξιδεύει απλώς στο σύμπαν, αλλά αλληλεπιδρά άμεσα με τη μεταφυσική πλευρά της ίδιας της φύσης. Λοιπόν, άκου να δείτε να σας πω. Το hedge writing τώρα
Εγώ έχω τη συνταγή, τη μαγική, τη συνταγή την μαγική του hedge riding, δηλαδή παλιά τι κάνανε οι μάγισσες. Στη Νέα Ορλεάνη, στο Σέιλεμ και τα λοιπά. Παίρνανε το σκουπόξυλο, βάζανε αυτό το μείγμα. Έφυγες όπως είσαι, user. Έλα. Έφυγες, αγόρι μου. Έφυγες. Αργείς, Στελάκο. Αργείς. Έχεις και στις ρόγες. Άντε ρε πιτσιρικάκι, πήγαινε στη μανούλα σου. Έτσι. Στη μανούλα σου. Μπράβο. Στη μάνα σου. Και ρώτα την αν έχει. Μα πια. Λοιπόν. Πάμε τώρα. Καλησπέρα, σοφάκι μου. Καλησπέρα. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Την παλιά εποχή και του Μεσαίωνα και στο Σέιλεμ και στη Νέα Ορλεάνη παίρνανε τα σκουπόξυλα και βάζανε πάνω στα σκουπόξυλα το μείγμα αυτό. Εγώ το έχω Γεια σου, Ράνη μου. Έχω τη συνταγή για αυτό το μείγμα και δεν τη δίνω σε κανέναν. Είναι secret, μου την έχουν δώσει από την Αμερική, από Σέιλεμ. Λοιπόν, και το βάζανε πάνω στο σκουπόξυλο και το σκουπόξυλο το βάζανε σε ιδιαίτερες περιοχές, γιατί εκεί μπορούσε να πάει πιο γρήγορα η αντίδραση της κρέμας, αυτό που φτιάχνανε, την αληφή που φτιάχνανε, πήγαινε πιο γρήγορα μέσα στο σώμα τους από τα σημεία αυτά και μπορούσαν να μπουν σε τρανς. Λοιπόν, και μπαίνανε σε τρανς και κάνανε hedge riding, αυτό που σας εξήγησα τώρα. Τι οροσκόπο έχω? Δίδυμο. Δίδυμο. Ναι, Κωνσταντίνα μου, δεν μπορώ. Γιατί θα σου πω, επειδή πρέπει να είμαι κόσμια. Βλέπεις, δεν μπορώ να βρίσω όπως θέλω. Κατάλαβες. Έχω και ένα prestige και ένα όνομα. Άμα ανοίξω το στόμα μου, δεν θα είναι ωραίο. Γι' αυτό. Λοιπόν, πάμε τώρα. Κρατιέμαι, Κωνσταντίνα, δεν ξέρεις πόσο. Βρίσκεσαι, παιδί μου. Καλά κάνεις, Ραφαέλα μου. Στείλ τους. Για να μην τους στείλω εγώ για ύπνο. Ή κάπου αλλού. Λοιπόν. Άσε να εκφραστώ ελεύθερο. Δεν θα σ' αρέσει. Γιώργο, δεν θα. Ναι, άστο. Λοιπόν. Πάμε τώρα. Για να κάνει κάποιος hedge riding με το μείγμα αυτή από τα βότανα που το κάνει σε αληφή, για τέτοιο είδους εργασίες χρησιμοποιούνται τύποι νερού που συνδέονται με τη μετάβαση, το μυστήριο και το πέρασμα των συνόρων, όπως το υφάλμυρο, νερό, ένωση γλυκού και αλμυρού, η ομίχλη, ένωση αέρα και νερού, από το οποίο πάβει να είναι ξεκάθαρο. Αστρική προβολή, εργασία με πνεύματα και άλλη μεθόρια οριακή μαγεία, liminal magic, μπορεί επίσης να χρησιμοποιηθεί ως υποκατάστατο τόσο για το γλυκό όσο και για το θαλασσινό νερό. Ναι, η Ραφαέλα με έχει ακούσει. Λοιπόν, πάμε. Πρωινή δροσιά. Νερό πρωινής δροσιάς. Πώς τα μαζεύουμε τώρα όλα αυτά, θα σας πω και πώς τα μαζεύουμε. Λοιπόν, την πρωινή δροσιά την έχετε δει που είναι πάνω στα φιλαράκια. Δηλαδή, αν πάρετε ένα μικρό δοχιάκι και στάξετε από πρωινή δροσιά, dew, έτσι λέγεται στα αγγλικά, αυτό το νερό χρησιμοποιείται για ξόρκια θεραπείας και ομορφιάς, για μαγεία των νεραϊδών, γιατί έχει να κάνει με τις νεράιδες, και μαγεία υγείας, ειδικά για θέματα που αφορούν την όραση. Είναι ιδιαίτερα ισχυρή όταν συλλέγεται κατά τη γιορτή του Beltane, που είναι τον Οκτώβριο, 31 Οκτωβρίου. Λοιπόν, αν θυμάμαι καλά. Ανθό νερό.
Να φτιάξετε ανθό νερό. Φτιάχνετε τον συνδυασμό νερού με διάφορα βότανα και λουλούδια. Οι ιδιότητες του ποικίλουν ανάλογα με τα βότανα ή τα λουλούδια που χρησιμοποιούνται, καθώς και τον τύπο του νερού. Υδροσοσταλίδες. Μπράβο, ρε εσύ, George. Λοιπόν, νερό ομίχλης. Καταχνιά, fog mist. Χρησιμοποιείται για οριακή μαγεία, διάβαση του φράκτη, αυτό που είπαμε πριν, αστρική προβολή, μαντεία, εργασία με πνεύματα. Εργασία με το... Και όταν λέμε πνεύματα, εννοούμε με οντότητες ανώτατης higher frequency, αλλά και επίσης εργασία με το θάνατο, καθώς και η εξόρκια δημιουργικότητας, ισορροπίας και συντροφικότητας. Είναι ιδιαίτερα ισχυρή όταν συλλέγεται κοντά στην αυγή ή το σούροπο. Νερό συντριβανιού. Να πάτε σε ένα συντριβάνι και να πάρετε το νερό. Χρησιμοποιείται για εξόρκια θεραπείας, καθαρμού, εξαγνισμού, ευχών και εφημέρειας. Γιατί τα νερά του συντριβανιού, τα fountain waters, συνήθως χρησιμοποιούνται για να πετάνε το φραγκοδίφρακο μέσα και να κάνουν την ευχή τους. Νερό από χαλάζι. Χρησιμοποιείται για κατάρρες και για τη μαγεία των καταιγίδων. Είναι hell water, H-A-I-L, χαλάζι. Χρησιμοποιείται, όπως είπα, για κατάρρες και τη μαγεία για τις καταιγίδες. Αγιασμός. Ιερό νερό, holy water. Χρησιμοποιείται για καθαρισμό, εξαγνισμό, εξορκισμό και εξόρκια εξωστρακισμού. Πάγος. Χρησιμοποιείται για την ανέρεση εξόρκιων δεσίματος, binding spells, για μεταμόρφωση, καθώς και για μαγεία ισορροπίας και δημιουργικότητας. Νερό λίμνης. Χρησιμοποιείται για κατατρομαντία, scrying δηλαδή. Το scrying, στα αγγλικά, όταν κάνουμε scrying που λέμε, είτε water scrying, είτε scrying με καθρέφτη, λέγεται κατοτρομαντία. Λοιπόν, και είναι ο σπήλι προς τον άλλο κόσμο, σε εξόρκια θεραπείας, καθαρισμού, εξαγνισμού, αυτοστοχασμού, ειρήνης, χαλάρωσης και αναζωογόνησης. Νερό βάλτου. Αυτό είναι το χειρότερο. Χρησιμοποιείται για μαγεία και κατάρρες για να αποτελματωθεί, βαλτώσει μια κατάσταση για τη διατήρηση ενός μυστικού ή για προγονική εργασία και εργασία με το θάνατο. Φεγγαρό νερό. Moon water. Νερό που έχει φορτιστεί κάτω από το φως του φεγγαριού, τα έχουμε πει αυτά. Οι ιδιότητες του ποικιλούν ανάλογα με τη φύση της σελήνης, τα οποία τα κάλυψα στο περασμένο, που σας είχα πει. Κάτι την οποία φορτίστηκε, αλλά συνήθως μπορεί να χρησιμοποιηθεί με μαγεία θεραπείας, ξόρκια εφημερίες, ακόμα και για κατάρρεση μαγεία. Λάσπη. Mud. Χρησιμοποιείται για αγίωση, για το θάψιμο αντικειμένων όπως θησαυρούς και για καθαρισμό. Νερό της βροχής. Το νερό της βροχής παίρνει την ιδιότητα της καταιγίδας ή της μπόρας από το οποίο συλλέχθηκε. Ή ήλιος με βροχή, sun showers, χρησιμοποιείται για ηλιακή μαγεία, θρέψη και θεραπεία. Η μουντή ψυχρή βροχή χρησιμοποιείται για ανάπαυση, αναζωογόνηση, προστασία, εργασία με τη σκιά, shadow work και invisibility, αορατότητα. Το νερό από έντονη καταιγίδα, storm water, χρησιμοποιείται για επιθετικά ξόρκια, όπως σπάσιμο μαγείας και κατάρας, αλλά και το αντίθετο, να κάνεις μαγεία και κατάρα και επιθετικό ξόρκι. Λοιπόν, νερό ποταμού, river water, χρησιμοποιείται σε ξόρκια για την επιτύχυνση καταστάσεων, για τον καθαρισμό και τον εξαγνισμό του εαυτού σας, όσο και των αντικειμένων σας, καθώς και για ξόρκια εξωστρακισμού. Θαλασσινό νερό, χρησιμοποιείται για καθαρισμό, προστασία, θεραπεία, γοητεία, μάγεμα, charming, που λέμε, γιατί έχει να κάνει και με τη θεά την Αφροδίτη, έτσι. Εξωστρακισμό, καθώς και ως αντιπρόσωπος των πνευμάτων και των θεοτήτων του ωκεανού. Τους ορίσια που λέμε στα αγγλικά. Ή τον Ποσειδώνα, ή τις νηρίδες. Λοιπόν, νερό από χιόνι. Χρησιμοποιείται για ξόρκια μεταμόρφωσης, ισορροπίας και ηρεμίας. Νερό από καταράκτη. Καλά είμαι, Μιχάλη μου, καλά είμαι. Μια χαρούλα. Νερό καταράκτη, waterfall. Χρησιμοποιείται για την απομάκρυνση εμποδίων, τον εξαγνισμό, τον καθαρισμό και για να φέρει κίνηση σε ένα ξόρκι στη ζωή σας. Συχνά χρησιμοποιείται σε ξόρκια ομορφιάς ή σε τελετουργίες και τυπικά για μια εύκολη γέννα. Νερό από πηγάδι. Χρησιμοποιείται για θεραπεία, εξαγνισμό, αστρική προβολή, διάβαση του φράχτη που σας είπα πριν
Σύνδεση με τον άλλο κόσμο, ξόρκια ευχών, ενίσχυση της διαίσθησης, κατοτρομαντία και για τη λύση από κατάρες. Το νερό από άβλακα είναι αυτό που σου είχα πει από υπόνομο, που είχα πει, το mud water και όλα αυτά, θα το δούμε τώρα. Λοιπόν, αν το φεγγαρό νερό, moon water, είναι η ενέργεια του υποσυνείδητο, έχουμε καμία ερώτηση πριν συνεχίσω, παιδιά μου? Το θαλασσινό νερό Angel, ναι, μας καθαρίζει. Καμία ερώτηση? Καλησπέρα, Βίκη. Το gutter, το νερό από το... Γεια σου, Διονυσία μου, όμορφη. Νερό από gutter, από άβλακα, από αυλάκι δηλαδή και από αυτό, είναι για... Πέφτει στην κατηγορία για mud water, κάτσε να σου πω, γιατί με ρώτησες. Για black water, mud water, τέτοιο είδος νερό. Για λάσπη, mud, χρησιμοποιείται για γύρωση, grounding και τα λοιπά. Λοιπόν, καλησπέρα κόκκινα. Και ο αέρας όταν μας μισά, μας καθαρίζει, ισχύει. Είναι το επόμενο στοιχείο. Θα μιλήσω και για αυτά. Καλησπέρα, Κωστή μου. Τι κάνεις, αγάπη μου? Λοιπόν, πάμε τώρα. Γεια σου, Έψιλον. Καλά, ρε Κωστή μου, εδώ πέρα. Εδώ, μιλάμε για διάφορες ιδιότητες μαγικών νερών. Λοιπόν, αν το φεγγάρο νερό, moon water, είναι η ενέργεια του υποσυνείδητου, των συναισθημάτων και του μυστηρίου, το ηλιόνερο, sun water, είναι το ακριβώς αντίθετο. Είναι η καθαρή ομή ενέργεια της δράσης, της ζωτικότητας, της αλήθειας και της λογικής. Το sun water είναι νερό που έχει φορτίσει κάτω από τις ακτίνες του ήλιου και κουβαλάει όλη τη θερμότητα, το φως και τη δύναμη του ζωδότη αστέρα μας. Οι μαγικές ιδιότητες του sun water. Το ηλιόνερο είναι από τα πιο ισχυρά εργαλεία για να ξυπνήσει στάσιμες καταστάσεις και να φέρει θετικότητα ή κύριες ιδιότητες. Λοιπόν, πριν συνεχίσω για τις κύριες ιδιότητες τους, ακούστε να σας πω κάτι. Όταν σας είχα πει την περασμένη εβδομάδα για το φεγγαρό νερό, το φεγγαρό νερό, ανάλογα για το τι θα το χρησιμοποιήσεις και έχει να πάει με την κάθε φάση της σελήνης και τα λοιπά και την κάθε πανσέλινο. Το moon water, όπως και τα υπόλοιπα νερά που σας είπα, τα κρύβουμε μέσα σε μέρος σκοτεινό. Δεν πρέπει να τα δει ο ήλιος. Όσον αφορά το sun water, πρέπει να το βλέπει ο ήλιος, δεν πρέπει να το βλέπει το σκοτάδι. Γιατί σαν να φεύγει η μαγική του ιδιότητα. Λοιπόν, πάμε τώρα. Οι κύριες ιδιότητες του είναι ζωτικότητα και προσωπική δύναμη, σου δίνει όθηση, ενέργεια και κουράγιο όταν νιώθεις εξαντλημένος, υποτονητικός ή σε κατάθλιψη. Φέρνει επιτυχία, πλούτο και αυθονία, το νερό του ήλιου. Ο ήλιος συνδέεται παραδοσιακά με το χρυσό και την υφημέρεια. Το ηλιόνερο χρησιμοποιείται σε εξόρκια για επαγγελματική επιτυχία, τύχη και δημιουργικότητα. Χρησιμοποιείται επίσης για προστασία και καθαρισμό. Το φως του ήλιου διώχνει τα σκοτάδια, τα καίει, λειτουργεί ως ένα πανίσχυρο πνευματικό απολυμαντικό και έχοντας κάθε αρνητική ενέργεια, κατάρα ή παράσιτο στο περιβάλλον σου. Βοηθάει στο να δεις τα πράγματα όπως πραγματικά είναι, να πάρεις ξεκάθαρες αποφάσεις και να αποκαλυφθούν τα ψέματα. Όλα τα υπόλοιπα νερά δεν τα πίνουμε. Δεν τα πίνουμε τα υπόλοιπα νερά.
έτσι, που σας ανέφερα τώρα. Το sun water μπορείτε να το πιείτε. Το moon water μπορείτε να το πιείτε. Έτσι. Λοιπόν, και ειδικά το sun water, το νερό του ήλιου, βοηθάει στο να δεις τα πράγματα όπως πραγματικά είναι, να πάρεις ξεκάθαρες αποφάσεις και να αποκαλυφθούν τα ψέματα που μπορεί να σου έχουν πει κάποιοι άνθρωποι. Η διαδικασία είναι απλή, αλλά έχει μερικά κλειδιά που κάνουν τη διαφορά το πώς να το φτιάξετε. Το δοχείο χρησιμοποιούμε πάντα ένα γυάλινο μπουκάλι βάζο. Στα υπόλοιπα νερά που σας ανέφερα σήμερα, δεν μας νοιάζει να είναι καθαρά, δηλαδή να είναι πλημμένα, αλλά δεν μας νοιάζει να είναι καθαρά ενεργειακά, όπως πρέπει να είναι όταν θα τοποθετήσουμε φεγγαρό νερό μέσα. Όπως είναι να τοποθετήσουμε ηλιόνερο μέσα. Αυτά πρέπει να είναι καθαρά. Και όταν λέμε καθαρά, εννοούμε και καθαρά ενεργειακά. Χρησιμοποιούμε ένα γυάλινο μπουκάλι βάζο, το ενισχύουμε με ηλιακή ενέργεια, το βγάζουμε πρώτα στον ήλιο. Άμα θέλουμε να το ενισχύσουμε πιο πολύ, διαλέγουμε ένα κίτρινο, πορτοκαλί, διάφανο γυαλί. Βάζουμε πεντακάθαρο νερό μέσα, ιδανικό από πηγή αν έχουμε, ή αν είναι φιλτραρισμένο από τη βρύση. Τοποθετείτε σε εξωτερικό χώρο ή σε ένα πρεβάζι που το βλέπει ο ήλιος για τουλάχιστον 1 με 3 ώρες. Ποια ζώδια πιάνει πιο πολύ το sun water? Το ξώτης κρυός λέων. Τα ζώδια της φωτιάς. Λοιπόν, θα δώσω Κωστή μου, μέσα είναι ο άντρας μου. Μέσα είναι. Εδώ είναι. Λοιπόν, καλησπέρα Φίνιξ μου. Λοιπόν, πάμε τώρα. Όπως είπαμε, βάζουμε νερό πηγή από πηγή ή φιλτραρισμένο βρύση. Εγώ θα έλεγα, άμα είναι να το πιείτε φιλτραρισμένο νεράκι ή νεράκι από, πες το, από τα μπουκάλια που αγοράζουμε. Τοποθετείτε σε ένα εξωτερικό χώρο, σε ένα περβάζι που το βλέπει ο ήλιος για τουλάχιστον 1 με 3 ώρες. Και να έχασες, Φίνιξ μου, το έχω στο YouTube. Η πιο ισχυρή ώρα είναι το μεσημέρι γύρω στις 12 με 3, όταν ο ήλιος βρίσκεται στο ψηλότερο σημείο του και η ενέργειά του είναι στο ζενήθ. Προσοχή, μην το αφήσεις έξω αφού νυχτώσει. Δεν το αφήνουμε έξω αφού νυχτώσει. Γεια σου, Αποστόλη. Γιατί θα αρχίσει να απορροφάσει ελληνιακή ενέργεια και δεν θέλουμε. Άρα, με το που θα βγει ο ήλιος, στην ανατολή του ήλιου, το βγάζουμε έξω, όταν ανατέλει ο ήλιος και το μαζεύουμε στο σούροπο. Πριν το σούροπο. Λοιπόν, πώς να το χρησιμοποιήσουμε? Μπορούμε στο σπίτι μας το ψεκάζουμε στις γωνίες του σπιτιού ή του γραφείου για να διώξεις τη μουντάδα, τη στασιμότητα και τους καυγάδες και να φέρεις χαρά και ζωντάνια. Και τι άλλο μπορείς να βάλεις? Άμα θες να κάνεις κάτι τέτοιο, βάζεις μέσα και μερικές σταγόνες αιθέριο έλαιο λεμόνι, αιθέριο έλαιο πορτοκάλι και αιθέριο έλαιο μανταρίνι για να ενισχύσει την ενέργεια του χώρου και να κάνει uplifting. Λοιπόν, σε τελετουργικό μπάνιο, πρόσθεσε λίγο sun water στο μπάνιο σου για να καθαρίσεις την άβρα σου, να τονώσεις την αυτοπεποίθησή σου και να νιώσεις πιο ελκυστικός ή ελκυστική. Στέλιο, έχεις πάρει φόρα και κάνεις μπλοκ τον κόσμο. Αγάπη μου, μόνο να κάνουμε μπλοκ. Α, και αυτόν. Έξω. Γεια σας. Λοιπόν. Πάμε. Για τα φυτά σου. Πότισε τα φυτά σου που μοιάζουν μαραμένα ή λυπημένα για να τους δώσεις μια ένεση ενέργειας. Γεια σου, ρε Φίνιξ. Καθαρισμός. Ναι, κοριτσάκι μου, σε έχω βάλει και σε ένα moderator. Καθαρισμός κρυστάλλων. Χρησιμοποίησέ τα για να ξεπλύνεις και να φορτίσεις κρυστάλλους που συνδέονται με τον ήλιο και τα στοιχεία της φωτιάς, όπως ο κιτρίνης, ο μαρκασίτης, ο πυρίτης, το μάτι του τίγρη, ο ηλιόλιθος και ό,τι άλλα είναι έτσι σε κίτρινο χρυσό καφέ.
Το ηλιόνερο που φτιάχνεται κατά το θερινό ηλιοστάσιο, Λίθα, γύρω στις 21 Ιουνίου, θεωρείται το πιο ισχυρό, το πιο ιερό και πανισχυρό όλης της χρονιάς, καθώς εκείνη τη μέρα ο ήλιος γιορτάζει την απόλυτη κυριαρχία του. Το ηλιόνερο είναι το απόλυτο αντίβαρο του φεγγαρόνερο, ενώ το moon water κυβερνά το συναίσθημα, το ασυνείδητο και τη διαίσθηση. Το ηλιόνερο αντιπροσωπεύει τη συνειδητή δράση, τη ζωτικότητά μας, την αλήθεια και την πνευματική φώτιση. Αν αναλύσουμε σε βάθος τις ιδιότητες του, τις δυνατές στιγμές και τη δημιουργία του και τι ακριβώς συμβαίνει όταν ο ήλιος σκοτεινιάζει κατά τη διάρκεια μιας έκλειψης. Πάμε να τα δούμε και αυτά. Λοιπόν, οι κύριες μαγικές ιδιότητες του ηλιόνερου. Καθαρισμός και πνευματικό απολυμαντικό. Όταν οι ακτίνες του ήλιου διαλύουν το σκοτάδι, έτσι και το ηλιόνερο καίει την αρνητική ενέργεια, τα ενεργειακά παράσιτα και τη στασιμότητα. Συνδέεται άμεσα με τα τσάκρα του ηλιακού πλέγματος, που είναι εδώ, το κίτρινο. Χρησιμοποιείται για την ενίσχυση, το θάρρος, την ηγεσία και την αυτοεκτίμηση και τη χαρά της ζωής. Φέρνει αυθονία και επιτυχία. Ο ήλιος είναι ο χρυσός του ουρανού. Το νερό αυτό είναι ιδανικό για λειτουργίες ή ξόρκια που αφορούν τον πλούτο, την επαγγελματική αναγνώριση και την καλή τύχη. Φέρνει την αλήθεια και τη δικαιοσύνη στο φως. Υπό το φως του ήλιου τίποτα δεν μπορεί να κρυφτεί. Βοηθάει στην αποκάλυψη μυστικών και ψεμάτων. Ο ήλιος, η ενέργεια του ήλιου αλλάζει ανάλογα με την ώρα και την ημέρα και την εποχή. Μπορείς να επιλέξεις τον ήλιο που ταιριάζει στο σκοπό σου. Ο ήλιος της αυγής. Φέρνει την ενέργεια της νεότητας, της ελπίδας και της αθωότητας, ιδανικός για νέα ξεκινήματα, θεραπεία για να φέρεις φρέσκια ενέργεια στη ζωή σου. Άρα συλλέγεις νερό, την αυγή. Έτσι, μπορείς να το βάλεις μόνο την αυγή, δηλαδή από τις 6, 7, όταν κάνει sunrise στην αυγή. 6 η ώρα πες, 6, 7, 8, 9. 3 ώρες, 1 με 3 ώρες. Ο ήλιος του μεσημεριού, Zenith, είναι ο ήλιος στο πικ της δύναμής του. Είναι 12 με 2. Για 2 ώρες, έτσι. 2 με 3 ώρες. 1 με 3 ώρες, εγώ σας λέω 2 ώρες, έτσι. 6 με 8. Ή 7 με 9. Ανάλογα το καλοκαίρι και τα λοιπά. Ο ήλιος του μεσημεριού, όπως σας είπα, αυτό το νερό έχει την πιο δυνατή επιθετική και προστατευτική ισχύ. Είναι το καλύτερο για ξόρκια πλούτου, θριάμβου και εξωστρακισμό του κακού. Ο ήλιος του δειλινού, όταν αρχίζει και πέφτει ο ήλιος. Φέρει την ενέργεια στο κλείσιμο της οριμότητας και της ανάπαυσης. Χρησιμοποιείται για να τελειώσει μια κατάσταση, να διώξει μια κακά συνήθεια ή για ειρήνευση πραγμάτων. Εποχιακός ήλιος. Το ηλιόνερο που μαζεύεται κατά το θερινό ηλιοστάσιο, γύρω στις 21 Ιουνίου, θεωρείται το πιο ιερό και φορτισμένο με τη μέγιστη δυνατή ζωωτική ενέργεια. Τι γίνεται όμως όταν έχουμε έκλειψη ηλίου? Είναι σαν το moon water της έκλειψης. Εδώ ερχόμαστε σε ένα πολύ μυστηριώδης ερώτημα. Ναι, η έκλειψη ηλίου, solar eclipse water, λειτουργεί με παρόμοιο τρόπο όπως το blood moon, έκλειψη σελήνης, αλλά σε μία αρσενική ηλιακή εκδοχή, ενώ το blood moon είναι σε θηλυκή. Όταν συμβαίνει μια έκλειψη ηλίου, η σελήνη μπαίνει ανάμεσα στη γη και τον ήλιο. Σβήνοντας προσωρινά το φως του. Μαγικά αυτό δεν είναι απλά sun water, είναι μια ένωση των δύο μεγάλων φώτων, ήλιου και σελήνης, αλλά σε μια κατάσταση σοκ και απότομης ανατροπής. Αν φτιάξεις νερό κατά τη διάρκεια μιας έκλειψης ηλίου, αυτό το νερό δεν έχει τη ζεστασιά του ήλιου, δεν έχει τη θετική ενέργεια του κλασικού sun water, αντίθετα κουβαλάει μια ενέργεια άκρως χαοτική, απρόβλεπτη και σκοτεινή. Είναι το νερό της κοσμικής επανακίνησης, reset. Όπως ο ήλιος σβήνει και ξαναγεννιέται μέσα σε λίγα λεπτά, έτσι και αυτό το νερό χρησιμοποιείται για ριζικές και βίαιες σαρωτικές αλλαγές στη ζωή μας. Είναι για τις στιγμές που θέλεις να γκρεμίσεις κάτι ολοκληρωτικά και να το χτίσεις από το μηδέν, ακόμα και τον ίδιο σου τον εαυτό. Αποκάλυψη του σκιωδού σε αυτό σου, shadow work. Καθώς η σελήνη το ασυνείδητο καλύπτει τον ήλιο, τη λογική, το νερό αυτό φέρνει στην επιφάνεια τα πιο βαθιά κρυμμένα σου μυστικά, τους φόβους και τα τραύματα, όταν θα κάνεις νερό σε έκλειψη ηλίου. Προσοχή όταν φτιάχνουμε τέτοιο νερό.
Όπως και με το Blood Moon, οι περισσότεροι έμπειροι άνθρωποι, ασκούμενοι, αποφεύγουν να χρησιμοποιήσουν το νερό της έκλειψης του ηλιού για καθημερινά ξόρκια, όπως το να προσελκύσουν χρήματα ή αγάπη, επειδή η ενέργειά του είναι άγρια και μπορεί να φέρει εντελώς τα αντίθετα αποτελέσματα ή μεγάλες ανατροπές στη ζωή τους, πριν έρθει η ισορροπία. Είναι ένα εργαλείο που χρησιμοποιείται μόνο όταν ξέρεις ακριβώς τι κάνεις και είσαι έτοιμος για μια πνευματική καταιγίδα. Αυτά. Ελπίζω να σας κάλυψα. Ερωτήσεις κανείς? Έχει, όχι, ναι. Όχι, ναι. Ναι, όχι. Λοιπόν, έχω βάλει για να κάνω τσιγάρο. Τώρα άμα το βγάλει, το βγάλει. Δεν νομίζω, γιατί το έχω βάλει. Ραφαέλα, τσέκαρε, το έχω βάλει. Πριν το ανάψω. Πρέπει να το έχω βάλει. Τσέκαρε το. Σε ευχαριστώ, ρε μαράκι μου, σε ευχαριστώ. Αυτό το νερό δεν είναι μόνο για μία μέρα. Μπορείς να το χρησιμοποιήσεις και να το ανανεώσεις. Είναι αν θες να κάνεις ένα τελετουργικό. Για ποιο νερό εννοείς, Βίκυ μου, της έκλειψης ηλίου ή το sun water? Για ποιο απ' όλα? Στα settings, πρέπει να το έχω φτιάξει, μπουμπού. Περίμενε, πρέπει να το έχω φτιάξει. Δεν μου το έχει βγάλει. Εντάξει. Το νερό του ήλιου είναι όταν θες να το χρησιμοποιήσεις, Βίκυ μου, για μια συγκεκριμένη μέρα το χρησιμοποιήσεις. Μπορείς να το χρησιμοποιήσεις το νερό του ήλιου όταν θες να ψεκάσεις μέσα στο σπίτι σου κάθε μέρα. Και μπορεί να ανανεώνεις κάθε μέρα καινούριο νερό. Να βγάλουμε νερό σήμερα, να το ψεκάσουμε το χώρο μας, να βάλουμε καινούριο και τα λοιπά. Να ξαναφτιάξεις καινούριο την άλλη μέρα, και ξανά την άλλη μέρα, και ξανά την άλλη μέρα. Ναι, Μαρία μου, είναι επικίνδυνο. Άμα δεν ξέρεις γιατί το χρησιμοποιήσεις, είναι επικίνδυνο το νερό της έκλειψης. Είναι σαν το Blood Moon. Το sun water, ναι, μπορείς να το πιείς. Σου κάνει καλό, σου κάνει καθαρισμό. Στα καίει όλα μέσα. Μπορείς πριν φτιάξουμε το νερό μας, το οποιοδήποτε νερό μας, είτε moon water είτε sun water, μπορούμε να του μιλήσουμε κιόλας για ποιο σκοπό το θέλουμε. Να πάρεις το μπουκάλι, να το γεμίσεις με νεράκι, να του μιλήσεις, σ' ακούει. Να του μιλήσεις για ποιο σκοπό το θέλεις, το θες για καθαρισμό, το θες για να κάνεις κάποιο τελετουργικό, θα του πεις, το θέλεις για να σε θεραπεύσει, για να καταλαγιάσει συναισθήματα. Του τα λες όλο αυτό, το βγάζεις έξω, στον ήλιο και το βγάζεις στο πικ του, που είναι το μεσημέρι, και μετά μπορείς να το πιείς. Και βέβαια. Άλλες ερωτήσεις. Ναι, έχω πει, Μαρία μου, ότι δεν... Κοίτα, αν θα βάλεις νερό δίπλα στο κρεβάτι σου, είναι αυτό ωραίο αυτό που λες, αν θα βάλεις νερό δίπλα στο κρεβάτι σου, θα βάλεις νερό με αλάτι μέσα, έτσι ώστε να απορροφήσει οτιδήποτε αρνητικό μπορεί να υπάρχει την ώρα που κοιμάσαι. Είτε όταν κάνεις αστρικό ταξίδι, είτε όταν βλέπεις όνειρα, είτε όταν κάνεις lucid dreaming, είτε όταν κοιμάσαι βαριά, γιατί η ψυχή μας φεύγει από το σώμα μας όταν κοιμόμαστε. Λοιπόν,
Να μην το πιεις αυτό το νερό. Να μην ξυπνήσεις το πρωί και να το πιείς. Μπορεί να έχεις νερό δίπλα στο κρεβάτι σου για να απορροφήσει οτιδήποτε αρνητικό και μετά να το χύσεις στην τουαλέτα. Να μην πίνουμε νερό που έχουμε δίπλα στο κρεβάτι μας. Αυτό έχω πει. Δηλαδή, είναι πολλοί άνθρωποι που διψάνε μες τη νύχτα και έχουν ένα μπουκάλι νερό ή ένα ποτήρι νερό δίπλα στο κρεβάτι τους. Το οποίο σημαίνει ότι απορροφάει οτιδήποτε αρνητικό το νερό. Άμα το πιείς, είναι σαν να το ξαναβάζεις μέσα στο σώμα σου και να βάλεις χειρότερα πράγματα. Άρα, το αφήνουμε, που να αφήσουμε νερό μέσα στο δίπλα στο κρεβάτι μας, να βάλουμε και λίγο αλάτι μέσα, να απορροφήσει οτιδήποτε αρνητικό και μετά το χύνουμε. Καλώς τη Σελένια. Τι κάνεις, αγάπη μου? Να είσαι καλά, μαράκι μου. Δεν ξέρω αν υπάρχουν τίποτα ερωτήσεις εδώ. Λοιπόν, το live αυτό, παιδιά, θα το βρείτε και στο YouTube, όποιος θέλει. Παυλίνα μου, και σε μπουκάλι κλειστό απορροφιέται. Απορροφιέται. Δεν το πίνουμε, το μπουκάλι που έχουμε δίπλα στο νερό μας, στο κρεβάτι μας. Ποτέ. Ναι, νερό με αλάτι δίπλα στο κρεβάτι μας, αλλά δεν το πίνουμε το νερό. Δεν το πίνουμε. Βίκυ μου, άμα θέλεις, ξαναμπαίνεις μέσα στο YouTube, το παρακολουθείς, είναι όλα μέσα εκεί. Αν έχεις κάποια ερωτησούλα, ρώτα με. Α, καλά, κι εγώ με ένα μπουκάλι νερό δίπλα μου είμαι. Αν έχουμε νερό ηλίου και μας περισσέψει, τι το κάνουμε? Το επιστρέφουμε στη φύση. Δεν το πετάμε ποτέ στην τουαλέτα, ποτέ κάτω στο νεροχύτη. Πάντα το επιστρέφουμε στη φύση. Ό,τι παίρνουμε από την φύση, το επιστρέφουμε στη φύση. Βέβαια, τα νερά που έχει να κάνει όμως από αυτά τα νερά που σας είπα πριν, το mud water, το hail water, το storm water, όλα αυτά πάνε τουαλέτα, υπόνομο κτλ. Άλλες ερωτήσεις? Για θέματα υγείας, γεια σου ρε Κική μου. Λοιπόν, για θέματα υγείας, θα έλεγα το νερό του ήλιου. Και εγώ ποτέ δεν έχω νερό στήλο στο κρεβάτι μου. Είναι άκρως απαγορευτικό. Το έχω μόνο αν θέλω να απορροφήσω κάτι και το βάζω πίσω από την πόρτα μου. Το νερό του ήλιου, ποιο είναι? Έγγελ μου, τόση ώρα για το νερό του ήλιου μίλαγα. Το νερό του ήλιου είναι αυτό που φτιάχνουμε όταν θέλουμε, δηλαδή το βγάζουμε ένα μπουκάλι το οποίο το έχουμε καθαρίσει ενεργειακά, δηλαδή το έχουμε πλύνει, το περνάμε με ένα στικάκι μέσα έξω ή με λιβάνι ή με οτιδήποτε, το βγάζουμε και στον ήλιο να απορροφήσει την ενέργεια του ήλιου και το γεμίζουμε με νερό και το βγάζουμε απουσία και το βγάζουμε έξω. Καλησπέρα, Τζίμι, καλησπέρα. Και το βγάζουμε έξω να απορροφήσει την ενέργεια του ήλιου. Αυτό είναι το νερό του ήλιου. Εγώ, Κατερίνα, έχω νερό δίπλα στο κομμωδίνο γιατί ξημερώνω όταν παίρνω ένα χάπι. Τι να κάνω? Όταν εννοείς ξημερώματα, εννοείς ξημερώματα.
Δεν μπορείς να σηκωθείς από το κρεβάτι, να πας να πιεις... να σηκωθείς να πας στο ψυγείο, δηλαδή να πάρεις το νερό. Πρέπει να το έχεις εκεί δίπλα σου να πίνεις, Ναι. Πώς το κάνεις με λιβάνι. Καίς λιβάνι στο κάρβουνο, δεν καίς λιβάνι στο κάρβουνο. Και περνάς το μπουκάλι από πάνω. Απλό. Πολύ απλό. Το νερό που έχουμε κάνει μπάνιο μπορούμε να το κάνουμε κάτι. Το νερό που έχουμε κάνει μπάνιο, ρε Στέλιο, όταν κάνουμε μπάνιο δεν τραβάει, Τι έχεις μάθει τόσα χρόνια, 17 χρόνια που σε έχω δίπλα μου, αγάπη μου. Δεν απορροφάει την ενέργεια της καθημερινότητας που έχουμε τραβήξει όταν είμαστε έξω στη δουλειά, στον κόσμο, όταν πηγαίνουμε για έρευνες. Τι το κάνουμε, πάει στον υπόνομο, εκεί που ανήκει. Τι ερώτηση ήταν αυτή. Μηδέν, Στέλιο, μηδέν. Για σένα, 0. Καλησπέρα, Dark Hunters. Τι κάνετε, παιδιά. 0, Στέλιο. Σου είπα ότι το κάνουμε, ρε, το νερό από το μπάνιο μας. Καλό θα είναι να σηκωθείς, σοφάκι μου. Να μην το έχεις δίπλα στο κομμωδίνο σου. Γιατί όχι νερό δίπλα στο κομμωδίνο. Γιατί όταν κοιμόμαστε, θα το ξαναπώ, όταν κοιμόμαστε, βγαίνουμε από το σώμα μας, κάνουμε αστρικό ταξίδι. Όταν κοιμόμαστε, έρχονται διάφορα όνειρα, μπορεί να έχουμε επισκέπτες που έρχονται διάφοροι επισκέπτες. Αφήνουμε ελεύθερο όλη την αρνητικότητα της ημέρας και το νερό το απορροφάει. Όταν το πίνεις, είναι σαν να ξαναπαίρνεις πίσω αυτό που έχεις κάνει release. Θα τον αφήσω με το... Μπράβο. Ακριβώς. Αυτό που λέει και η Σελένη. Τραβάει όλη την αρνητική ενέργεια του χώρου, του δωματίου και αυτό που κάνει η release ο ίδιος ο άνθρωπος όταν κοιμάται, γιατί ελευθερώνεται όταν κοιμάται ο άνθρωπος. Δεν σε πιάνει. Δεν μπορώ να σε πιάσω, αγόρι μου. Βοήθησέ με. Τι να τον περάσω, μωρή Μαρία. Τον ακούς τι λέει. Εν τω μεταξύ, παιδιά, ο Στέλιος είναι έξω, γιατί έχει πιο δροσιά έξω. Εγώ λιώνει το κορμί εδώ μέσα, παρόλο που έχω ανοίξει το air condition. Λιώνω. Ο κύριος Βεράγκος είναι έξω στον κήπο και έχει αράξει τσιγαράκι, ανετότατος, στην τροσούλα. Αυτά. Καταγραφεί το νερό. Έχει μνήμη, σωστά. Αν το κρατήσουν, μπορούν... Τι να δουλέψεις, αγόρι μου, το νερό που θα βγάλεις εσύ από το δικό σου το σώμα, που θα έχει απορροφήσει όλη την αρνητική ενέργεια. Τι θες να δουλέψεις με αυτό. Για πες. Τι τραβάω, γυναίκα. Γεια σου, ρε Λένα. Μπράβο. Να καλύπτονται και οι καθρέφτες το βράδυ όταν κοιμόμαστε. Εγώ δεν έχω καθρέφτες μες στο δωμάτιο. Δηλαδή, δεν έχω ούτε νερό, ούτε καθρέφτες μες στο δωμάτιο. Ένας καθρέφτης υπάρχει μέσα στο σπίτι και αυτός είναι μέσα στο μπάνιο. Και δεν τον κοιτάω για πολλή ώρα, ποτέ. Ναι, Βίκυ, δεν ξέρω τι υπονοεί αυτό το παιδί. Κάτι έχει στο μυαλό του αυτό το παιδί. Πού να πάω, ρε Βέρα, έξω. Πού να πάω. Καλησπέρα, Love. Καλησπέρα, Love.
Κατά μην σε σκάφη θα πληθεί. Τώρα τι θέλει να το κάνει το νερό του, που θα κάνει μπάνιο, που θα έχει απορροφήσει οτιδήποτε αρνητικό της ημέρας. Δεν ξέρω πού θες να το χρησιμοποιήσεις το νερό σου, αγόρι μου. Λοιπόν, να σου φέρω το σορτσάκι σου, αγόρι μου, έξω να μπει στο πλάνο. Θες να μπει στο πλάνο? Δεν έχω πρόβλημα, πάτησέ μου. Να σου φέρω το σορτσάκι σου, γιατί είναι με το ποξεράκι. Να σου φέρω μια μπλουζίτσα και ένα σορτσάκι. Στα φέρω δυο λεπτάκια να μπει και εσύ να μιλήσει στον κόσμο, αγάπη μου. Θες να μιλήσει στον κόσμο? Στελάρα, σε φωνάζουνε. Αγόρι μου, πες ένα ναι και εγώ έρχομαι. Καλησπέρα, Σόφη μου. Ναι, παραφυσικά φαινόμενα, συμφωνώ 100% ότι πρέπει να καλύπτουμε τα εικαφρέ. Ακόμα και οι τηλεοράσεις μας. Ακόμα και η τηλεόραση θεωρείται Black Mirror. Ούτε τηλεόραση έχουμε στο δωμάτιο. Να πλύνει πιο αμάξι στο δικό του. Δεν έχει. Λοιπόν, μισό, επανέρχομαι, πάνω να του φέρω ένα σορτσάκι, πάνω να του φέρω και μια μπλουζίτσα, να έρθει το παιδί στο προσκήνιο. Θα τη δει έξω να ξεπερνάει, φίλε μου. Έλα, αγάπη μου. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Φαίνεται το Στελάρα τώρα. Λοιπόν, πάμε. Η Ζώρα. Ζωρίτσα. Ζώρα. Έλα να πεις γεια σου στον κόσμο, έλα. Έλα, Ζώρα. Έλα. Πες γεια σου στον κόσμο. Πες γεια σου στον κόσμο, έλα. Έλα. Ζεσταίνεσαι, μπουμπού. Ζεσταίνεσαι. Ζεσταίνεσαι. Μου το δείξει. Έτσι πάει. Όταν δεν πάει το βουνό στο Μωάμεθ, πάει το Μωάμεθ στο βουνό. Λοιπόν, άλλες ερωτήσεις. Ναι, δεν υπάρχει περίπτωση. Έχει αεράκι έξω. Δεν υπάρχει περίπτωση να έρθει. Περνάει τόσο καλά έξω στον αέρα που δεν υπάρχει περίπτωση να έρθει μέσα. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Και νερό, και καθρέφτη, και τηλεόραση. Να μην υπάρχουν μέσα στο δωμάτιό μας. Αυτό είναι το καλύτερο. Ποια τη Ζώρα να ανεβάσω παράθυρο? Ναι, ναι, Άντζελα, αισθάνονται. Αν ανεβάσω το Στέλιο παράθυρο, αν θέλει ο Στέλιος να ανέβει παράθυρο, ας μου το πει. Ας μου το γράψει εδώ πέρα και αν θέλει να ανέβει παράθυρο, θα τον ανεβάσω. Δεν έχω πρόβλημα. Τι είναι, παιδιά, γιατί? Άρα. Ναι, ναι, αν θέλει να ανέβει παράθυρο, ας μου πει και θα τον ανεβάσω παράθυρο. Δεν έχω πρόβλημα. Ό,τι θέλει. Πάντως λένε, ναι, Φίνιξ εκεί στην Κύπρο έχει πολύ ζέστη. Ναι, να μου πεις, είστε κοντά στη Λιβύη.
Αύριο 6 ώρα μαζεύεις νερό για το νερό του ήλιου, εννοείς. Λοιπόν, δεν έχω πρόβλημα να ανέβεις, αγάπη μου, στο live μου. Κανένα πρόβλημα. Λοιπόν, τώρα, το νερό μπορείς να το πάρεις το πρωί 6 ώρα και να το βγάλεις έξω στον ήλιο. Και οι γάτες βλέπουν οντότητες. Οι γάτες, να ξέρετε ότι οι γάτες, έχει δίκιο αυτό ο Κώστας, οι γάτες μαζεύουν την αρνητική ενέργεια από το χώρο, την απορροφάνε, έχουν τη δύναμη να την απορροφήσουν. Το σκυλί όμως, και αυτό είναι το άσχημο με το σκυλί, επειδή προσπαθεί, είναι ο προστάτης, η γάτα απορροφάει την ενέργεια την άσχημη και ξέρει να τη διοχετεύει. Γιατί είναι ανάμεσα στους κόσμους οι γάτες. Το σκυλί όμως, όταν θα τραβήξει την αρνητική ενέργεια ή κάτι πιο άσχημο, μπορεί και να σου πεθάνει το σκυλί. Γι' αυτό συνιστώ εγώ ότι όταν πάμε, κάποιοι άνθρωποι παίρνουν τα σκυλιά τους και πάνε και στο εξωτερικό, το έχω δει αυτό, που παίρνουν το σκυλί τους για έρευνα, μαζί, σε στοιχειωμένα μέρη. Είναι απαγορευτικό. Δεν το κάνεις αυτό. Φρικάρει το σκυλί. Μπορεί να σου πάθει ζημιά. Μαζεύεις το νερό σου, Βίκη μου, αύριο 6 ώρα το πρωί και βγάλει το ό,τι ώρα θέλεις, ανάλογα για που το θέλεις. Το θέλεις για το μεσημέρι, βγάλω το μεσημέρι, 12 με 2. Εγώ με λέει αγκαλιά με το air condition. Θα το έχεις, δηλαδή, αν το θες όλη μέρα, να σου πάρει και την ιδιαιτερότητα, δηλαδή, Βίκη μου, αν το θέλεις όλη μέρα, αγάπη μου, να σου πάρει και το ήλιο της αυγής, που φέρνει την ενέργεια της νεότητας, της ελπίδας και της αθωότητας, για νέα ξεκινήματα, θεραπεία και να φέρει φρέσκια ενέργεια στη ζωή σου. Μπορείς να το αφήσεις από το πρωί, από τις 6. Να το αφήσεις και για το μεσημέρι, που είναι ο ήλιος είναι στο πικ της δύναμής του. Αυτό το νερό έχει την πιο δυνατή επιθετική και προστατευτική ισχύ. Είναι το καλύτερο για να φέρεις πλούτο, θρίαμβο και να εξωστρακίσεις και το κακό. Μπορεί να το αφήσεις και το μεσημέρι και να το αφήσεις και μέχρι το δειλινό, δηλαδή πριν δύσει ο ήλιος. Φέρνει την ενέργεια του κλεισίματος της ωριμότητας και της ανάπαυσης. Χρησιμοποιείται για να τελειώσουν οι καταστάσεις, να διώξει μια κακή συνήθεια, για να φέρεις ειρήνη μες στο σπίτι σου. Μπορεί να το έχεις από το πρωί, από τις 6, και μπορεί να το μαζέψεις, δηλαδή από την αυγή μέχρι το σούρπο. Άρα το σκυλί, Άντζελά μου, έβλεπε πράγματα που υπήρχαν εκεί πέρα και ίσως δεν ήθελε να ανοίξει το σιτάρι, γιατί μπορεί να υπήρχε κάτι που δεν έπρεπε να υπήρχε εκεί μέσα. Μπράβο, Σελάνια, και αυτό το διάβασα και εγώ, ότι οι γάτες βλέπουν σε 7 διαστάσεις ταυτόχρονα. Ναι, να την αφήσω, να στη φέρω να τη δεις. Δεν το πάω ποτέ το σκυλί για έρευνα. Ποτέ. Μπορεί να μην πάθει τίποτα. Όταν καταβρέχουμε κάποιον σημαίνει κάτι. Τι εννοείς, βρε μαράκι μου, για εξήγησε το μου λιγάκι αυτό. Ήμουν με κάποιον, άσκησε δύναμη και ήταν οι κάρτες από την κηδεία του παππού. Γι' αυτό δεν ήθελε το σκυλί. Εσύ που μένεις Πάρνηθα, λοιπόν, Αθηνά, έλα να αλλάξουμε λίγο, να κατέβεις μπρος τη Δάφνη. Εσύ να ανέβω εγώ προς την Πάρνηθα, κορίτσι μου. Εκεί που φυσάει λίγο. Υπάρχουν παραπάνω από 7 διαστάσεις. Α, φυσάει παντού, Θα έρθω. Μια ξενάγηση. Η Πάρνηθα είναι πολύ ωραία.
Έλα στο Εγάλεο. Στο Εγάλεο πρέπει να καίει ο τόπος αυτή τη στιγμή, Μαρία. Πρέπει να καίει ο τόπος. Πρέπει να πάω κάπου... Λοιπόν, πρέπει να συνδυάσω. Είμαι σίγουρη ότι η Πάνηθα έχει... Όχι, έχω πάει Πάνηθα και έχει πάρα πολλά ενεργειακά σημεία. Πάρα πολλά. Πρέπει να συνδυάσω ένα χώρο, ένα σπίτι, να βρω ένα σπίτι, που να είναι πάνω στο βουνό και να κατεβαίνει και θάλασσα. Ελάτε για Περιστέρι, για καφέ. Αυτό με το αλάτι και το νερό είναι αλήθεια που καθαρίζει και βέβαια καθαρίζει. Βέβαια. Βρε καλό στο κορίτσι. Καλό. Πώς πέρασες? Καλά. Εντάξει, ήρθες σε δεκάμες. Είσαι live. Ναι, θες να πεις ένα γεια στον κόσμο? Γεια σας. Τι λες? Μιλάμε για το moon water, sun water, όλα Α, τα... ωραία. Ναι. Οκ. Ενδιαφέρον. Κάτσε κλέβω λίγο νερό και πάμε μέσα. Υπάρχει στην Πάνηθα, όποτε θες πάμε. Πρέπει να έρθουμε και... Καλησπέρα, Dragon. Πρέπει να έρθουμε. Και Πάνηθα. Όταν θες κάποιον να φύγει από το σπίτι σου... Λοιπόν, όταν θες κάποιον να φύγει από το σπίτι σου, ένα unwanted επισκέπτη, ρίχνεις αλάτι, βγαίνεις έξω και ρίχνεις αλάτι πίσω για να φύγει. Σε ευχαριστώ, Στέλλα μου. Ή μπορείς να πας με τη σκούπα και να σκουπίσεις για να φύγει. Ναι, πετάς αλάτι έξω. Καλά είναι, είχε πάει βολτίτσα. Ή ρίχνεις αλάτι ή παίρνεις με τη σκούπα σου και μιλάμε τις σκούπες τις παλιές που είχαν οι παλιές με τις... όχι τις καινούργιες τις σκούπες, που είναι σαν τις μάγισσες τις σκούπες που λέμε, ή που σκούψες στην αυλή, τέτοια σκούπα. Αν θες να φέρεις καλή τύχη μες στο σπίτι σου, την κρεμάς με το κοντάρι κάτω και προς τα πάνω τη σκούπα και για τις ψάθινες, μπράβο. Και στην πεθερά σου, Κώστα μου, τις ψάθινες, μπράβο. Υπάρχουν πολλά πράγματα να μπορείς να κάνεις άμα θες να διώξεις κάποιον από το σπίτι. Μια τέτοια θέλουμε, Ραφαέλα. Ναι, μπράβο, αυτές που έχουν οι μάγισσες. Αυτές, Μαρία μου, αυτές. Ναι, Άτζελα, το νερό να το πετάς με το ποτήρι και το αλάτι στην τουαλέτα. Και αν τραβήξεις στην τουαλέτα να το πετάς. Οι παλιές που κάναν διάφορα, και στα χωριά τα κάνανε αυτά, ξέρουν γιατί τα κάνανε. Πετάς, όχι το ποτήρι, το νερό, αγάπη μου, το νερό ρίχνεις. Τι εννοείς για το αντίθετο? Το περιεχόμενο, όχι το ποτήρι. Δεν πετάς το ποτήρι μέσα στη τουαλέτα, το νερό. Όντως πρέπει να προσέχουμε πάρα πολύ ποιον βγάζουμε στο σπίτι μας. Λίγοι, μπράβο, Αθηνά μου, και με ωραία άβρα. Αθηνά μου, σου υπόσχομαι, θα έρθουμε. Θα έρθουμε πάνω, θα στο υπόσχομαι. Αυτό το ποτήρι, Άτζελα, θα το έχεις μόνο για αυτό το σκοπό. Όταν θέλετε να κάνετε κάτι για να καθαρίσετε αρνητική ενέργεια, τα αντικείμενά σας, το ποτήρι, το πιάτο, το οτιδήποτε, την κατσαρόλα, θα είναι μόνο για αυτά. Θα είναι μόνο για αυτά. Δεν θα τα χρησιμοποιήσεις για να τρως από αυτά τα σκεύη ή να πίνεις νερό από αυτά τα σκεύη. Λοιπόν,
Πόσο νερό και πόσο αλάτι. Μπορείς να βάλεις ίσο νερό, ίσο αλάτι. Και μπορείς να προσθέσεις και ξύδι μέσα. Να βάλεις νερό, ξύδι και αλάτι. Δηλαδή, αν γεμίσεις ένα ποτήρι με νερό, έτσι, μπορεί να βάλεις μισό νερό, μισό ξύδι και 2 κουταλιές σούπα σαλάτι. Για να προσελκύσεις τι, Πόπη μου, τι θες να προσελκύσεις? Να προσελκύσεις αυθονία, να προσελκύσεις λεφτά? Λοιπόν, αυτό το νερό που θα το χρησιμοποιήσεις για να ψεκάσεις το σπίτι σου, τον εαυτό σου, το ελιόνερο που θέλεις για να προσελκύσεις λεφτά, το επιστρέφεις στη φύση, σε μία γλάστρα σου, στα λουλούδια σου. Ό,τι είναι να τραβήξει αρνητικό, θα πρέπει να πάει στον υπόνομο. Ό,τι τραβάει το αρνητικό, θα πρέπει να φύγει στον υπόνομο. Ό,τι θέλεις για να σου τραβήξει το θετικό, όταν τελειώσεις με αυτό το νερό, το χύνεις μέσα στις γλάστρες σου και στα λουλούδια σου. Οκ, ναι, η Ελένια την ξέρω πολλά χρόνια. Πάρα πολλά χρόνια. Την Ελένια την ξέρω από το 98. Ναι, δεν το πετάς στην είσοδο της πόρτας σου, γιατί το πατάς και το ξαναφέρνεις μέσα στο σπίτι σου. Ποτέ στην είσοδο της πόρτας. Ποτέ. Ποτέ. Dragon μου το live, όλα μου τα live και εδώ στο Catherine Sorrilos και στο Oracle Whispers θα το βρίσκεις πάντα στο YouTube. Τα αφήνω πάνω τα live. Είτε στο YouTube, στο Catherine Sorrilos το αφήνω στο YouTube εδώ πέρα και στο Oracle Whispers όταν κάνουμε τις έρευνες ή όταν μιλάμε για θεματικά με το Στέλιο, είναι όλα πάνω στο YouTube, δεν τα κατεβάζω, μένουν πάνω. Πρέπει να πάρω λίγο ξύδι και αλάτι. Κάτσε να δω. Αλάτι θαλασσινό, ναι. Βίκυ μου, αν μπεις στο YouTube, για να μην τα ξαναλέω τώρα, γιατί τα έχω πει όλα αυτά σήμερα, αν θες να δεις από την αρχή το live που εξηγώ για όλα τα είδη νερού και σε τι χρησιμεύουνε, θα μπεις στο YouTube, στο Catherine Sorrilos και θα το βρεις όλη την εκπομπή εκεί πάνω. Εμείς οι ίδιοι πώς καθαριζόμαστε. Λοιπόν, πώς καθαριζόμαστε εμείς οι ίδιοι. Έχεις μια πολύ φορτισμένη μέρα και θες να ξεφορτίσεις και να φύγει οτιδήποτε ενεργειακό που μπορεί να έχεις μαζέψει είτε από τη δουλειά σου, είτε από το σούπερ μάρκετ, είτε από ανθρώπους που έχεις πάει και έχεις δει, είτε το οτιδήποτε. Αν δεν μπορείς να γεμίσεις την μπανιέρα σου, αν μπορείς να γεμίσεις την μπανιέρα σου, τη γεμίζεις με αιθέριο έλαιο λεβάντας, γιατί καθαρίζει τα πάντα η λεβάντα. Μπορείς να βάλεις αλάτι, Epsom salts, νερό. Γεμίζεις την μπανιέρα σου με νερό, αλάτι, Epsom salts, έτσι το χοντρό αλάτι, ή θαλασσινό αλάτι. Βάζεις μέσα αιθέριο έλαιο λεβάντα, βάλε 10 σταγόνες. Μπορεί να βάλεις και λουλούδια από λεβάντα, αποξηραμένα. Και βάζεις, για να φτιάξεις πλέγμα προστασίας, βάζεις και αιθέριο έλαιο από καμφορά. Αλλά, να είναι καλά η Βασούλα, που με παρακολουθεί αυτή τη στιγμή από το YouTube, που μου είπε, είναι κάποιοι άνθρωποι που έχουν αλλεργία, το ένζυμο, που τους λείπει αυτό το ένζυμο, που μπορεί να έχουν αλλεργία στην καμφορά. Πώς μπορείς να το αντικαταστήσεις? Μπορείς να βάλεις αιθέριο έλαιο λεβάνι.
Υπάρχει, πουλάνε αιθέρια λιβάνι. Να βάλεις 3 σταγόνες. Μπαίνεις μέσα στο νερό, κάθεσαι 5-10 λεπτάκια, 20 λεπτάκια όσο θέλεις και τραβάει και απορροφάει όλη την ενέργεια. Λούζεσαι, καθαρίζεσαι και το έχει τραβήξει και το αδειάζεις να φύγει. Και κάνεις μπάνιο να φύγει το υπόλοιπο. Έτσι. Εάν δεν έχεις μπανιέρα και έχεις ντουζιέρα, μπορείς να βάλεις στο σαπούνι σου ή στο σαπουάν σου. Μπορείς να φτιάξεις ένα ζεστό ποτήρι, για να μην παγώσεις κιόλας, να βάλεις ζεστό ποτηράκι, με λίγο αλάτι μέσα, με θέριο έλαιο λεβάντας, 2-3 σταγόνες, με θέριο έλαιο καμφοράς, αν έχεις αλλεργία στην καμφορά, εθέριο έλαιο λεβάνι. Αν έχεις και αλλεργία σε αυτό, δεν βάζεις τίποτα από αυτά, βάζεις μόνο εθέριο έλαιο λεβάντα, έτσι. Και αν είσαι πολύ down και νιώθεις πολύ κουρασμένη, ενεργειακά, πολύ low, your spirits, νιώθεις ότι το πνεύμα σου, η ψυχή σου, ότι παίρνεις σε ένα είδος, δεν θα πω κατάθλιψης, αλλά στεναχώριας, μπορείς να βάλεις και εθέριο έλαιο από πορτοκάλι. Γλυκό πορτοκάλι. Εγώ πάντα τα έχω εδώ πέρα μες στο σπίτι. Έχω καμφορά, εθέριο έλαιο από μανταρίνι, πορτοκάλι και λεβάντα. Λοιπόν, μπορεί να προσθέσεις και στην μπανιέρα σου, μέσα θα γεμίσει την μπανιέρα και το πορτοκάλι και το μανταρίνι, ή να βάλεις 2-3 σταγόνες μέσα σε αυτό το ζεστό νερό, να το περάσεις, μπορείς να βάλεις φύλλα από λεβάντα, φύλλα από δεντρολίβανο, από ξηραμένα, μπορείς να βάλεις μέσα εθέριο έλαιο πορτοκάλι, λεβάντας, μύρο ή λιβάνι ή καμφορά, έτσι. Και το ρίχνεις όλο στο σώμα και μετά κάνεις το μπάνιο σου. Και οραματίζεσαι εκείνη την ώρα, είτε είσαι μες στην μπανιέρα και την έχεις γεμίσει την μπανιέρα σου, είτε αν δεν έχεις μπανιέρα και έχεις ντουζιέρα, οραματίζεσαι εκείνη την ώρα ότι οτιδήποτε αρνητικό έχει προσκολήσει, οτιδήποτε αρνητικό, και όταν λέμε αρνητικό δεν εννοούμε πνεύμα και τέτοια πράγματα, εννοούμε αρνητικό, μπορεί να είναι μια αρνητική συζήτηση, μπορεί να είναι ένας τσακωμός, μπορεί να είναι μια φόρτιση ημέρας, οτιδήποτε. Απλά το βλέπεις ότι καίγεται, ότι χάνεται. Και για να το κάνεις και πιο δυνατό, μπορείς μες στην μπανιέρα σου, όταν θα τη γεμίσεις, να βάλεις και ηλιόνερο. Να βάλεις και λίγο ηλιόνερο μέσα, να τα κάψει όλα. Ή την ώρα που θα ρίχνεις το νερό πάνω σου με όλα αυτά που σου έχω πει εκεί μέσα, μπορεί να βάλεις ηλιόνερο. Αυτό. Απλά αυτά. Λοιπόν. Αν θέλεις, ναι, το λάδι να είναι θαλασσινό. Κάτσε να ρω, γιατί έχουν σκάσει 32 μηνύματα. Όχι, το αυγό δεν είναι μύθος για καθαρισμό, Πόπι μου. Το αυγό έχει να κάνει και έρχεται από τη θρησκεία, έρχεται από Ισπανία, Μεξικό. Δεν είναι αυτό που περνά στο αυγό γύρω-γύρω σου. Δεν είναι μύθος. Όντως καθαρίζει. Πάλο σάντο και φασκόμηλο, ναι. Πάλο σάντο, εθέριο έλαιο πάλο σάντο, είναι λίγο βαρύ. Μπορείς να κάψεις φασκόμηλο και στο white sage. Όχι οποιοδήποτε φασκόμηλο, white sage και πάλο σάντο. Και το και σε στικάκι. Έχω εδώ και πάλο σάντο και white sage. Δηλαδή, και Epsom salt στα πόδια, ναι. Ναι. Δηλαδή, μπορείς αν θες να γεμίσεις την μπανιέρα σου, να ανάψεις μερικά κεράκια, να βάλεις και ένα στικάκι από πάλο σάντο ή white sage, να γεμίσεις και την μπανιέρα σου και να φύγει οτιδήποτε αρνητικό που μπορεί να υπήρχε μέσα στη μέρα σου.
Ναι, ναι, dragon μπορούνε. Μπορείς να βάλεις μέσα στο... Το έχω ξαναπεί. Ότι μπορείς να βάλεις μέσα στο σαμπουάν σου και στο αφρόλουτό σου από 5 σταγόνες εθέριο ή από 3 με 5 σταγόνες, ανάλογα πόσο μεγάλο είναι το μπουκάλι σου, μπορείς να βάλεις από 3 με 5 σταγόνες, ανάλογα πόσα αιθέρια έλαια θα βάλεις. Αν θα βάλεις 3 αιθέρια έλαια ή 4 αιθέρια έλαια, θα βάλεις 2 με 3 σταγόνες. Δεν θα βάλεις παραπάνω από το καθένα. Παιδιά, το αυγό, αυτό που το περνάνε από το σώμα, το κάνουν στο Μεξικό, το κάνουν στην Ισπανία, το κάνουν στις south περιοχές της Αμερικής. Είναι part of the religion. Το αυγό είναι η πηγή ζωής, είναι η πρώτη ζωή. Θα απορροφήσει οτιδήποτε αρνητικό. Και το είχαν και από τα αρχαία χρόνια. Λοιπόν, άκου τώρα για τον αφαλό, Πόπι μου. Από τον αφαλό, επειδή από τον αφαλό μας, λόγω του ότι ήταν ομφάλιος λόρος με τη μητέρα μας, περνάνε όλα τα αγκία, όλα τα νεύρα. Παραδείγματος χάρη, όταν εγώ υποφέρω από κρίση πανικού, γιατί με έχουν πιάσει κρίση πανικού, θα βάλω μερικές σταγόνες λεβάντα στον αφαλό μου και πάει κατευθείαν σε όλο το σύστημα. Από τον αφαλό περνάει κατευθείαν σε όλο το σύστημα. Και ηρεμείς από κρίσεις πανικού όταν βάλεις κανένα 2 σταγόνες αιθέριο έλαιο λεβάντα. Δεν θα τις βάλεις κατευθείαν, γιατί κάποια λαδάκια δεν μπορούν να πάνε κατευθείαν. Θα το διαλύσεις με λίγο λαδάκι, τζότζομπα, ελαιόλαδο, ηλιέλαιο και τα κάθε λάδια, τα carrier oils, έχουν και τη δικιά τους ενέργεια. Castor oil, ανάλογα. Avocado oil, δηλαδή και θα το σπάσεις και θα βάλεις 2-3 σταγόνες μέσα στον αφαλό σου. Βοηθάει στην ηρεμία, στη χαλάρωση και στις κρίσεις πανικού. Όλα περνάνε μέσα από τον αφαλό. Και μέσα από τον αφαλό και από το ηλιακό μας πλέγμα είναι που γίνονται οι συνδέσεις των αιθερικών λόρων. Γι' αυτό όταν κοιμότανε η γιαγιά σου ή όταν πήγαινε σε ένα χώρο που μπορεί να θεωρούσε ότι ήταν αρνητικός, έκλεινε τον αφαλό της. Ήξερε γιατί. Ναι, και για καθαρισμό χώρο από σκριτομορφές. Α, για το πάλο σάντο, Εύα μου, ναι, έχω όλο το ξυλάκι, έχω και ξυλάκι, έχω και στικάκι. Το ξυλάκι είναι πιο δυνατό, κατά εμέ. Να είσαι καλά, Dragon μου. Ναι, και τα αρωματικά κεριά καθαρίζουν το χώρο από αρνητική ενέργεια. Φαντάσου εγώ τώρα αυτή τη στιγμή μέσα εδώ και ένα κόκκινο κερί από κανέλα και μήλο. Αν μπορώ να υπνοτιστώ και να έρθω σε επαφή με δικά μας άτομα. Εγώ, κούκκις μου, δεν χρειάζομαι να υπνοτιστώ για να έρθω σε επαφή με δικά σας άτομα. Τα βλέπω και έτσι. Μπορώ να υπνοτίσω κάποιον και να έρθει σε επαφή, γιατί είμαι υπνοθεραπεύτρια, και να υπνοτίσω κάποιον και να δει τους δικούς του ανθρώπους και να επικοινωνήσει. Εγώ όμως δεν χρειάζεται. Έχω πια εξασκηθεί και δεν χρειάζεται πια. Έρχομαι σε επαφή με ψυχές που έχουν φύγει, αν θέλουν. Έτσι. Αυτό πρέπει να το θυμάστε πάντα, παιδιά, ότι όταν πάμε σε ένα χώρο στοιχειωμένο ή όταν μας έρχονται άνθρωποι που λέει «Θέλω να μιλήσω με τον παππού μου, θέλω να μιλήσω με τη γιαγιά μου» ή «Θέλω να μιλήσω με τη μάνα μου, με τον πατέρα μου, με τον αδερφό μου». Αν στην ζωή τους, όσο ζούσαν, ήταν άνθρωποι που δεν μιλάγαν εύκολα, δεν ανοιγόντουσαν, δεν θα έρθουν σε επαφή άμα δεν θέλουν. Δεν μπορείς να ζορίσεις κάποιον να έρθει σε επαφή, ειδικά στον άειλο κόσμο. Εδώ, όταν είμαστε στον υλικό κόσμο, άμα έρθω στη μούρη σου, θα μου μιλήσεις. Θες, δεν θες.
τις ψυχές που είναι στον άειλο κόσμο, άμα δεν θέλουν να σου μιλήσουν, δεν μιλάνε. Και ο χρόνος ο δικός τους είναι τελείως διαφορετικός από το δικό μας. Θα επικοινωνήσουν όταν και άμα θέλουν. Ένας διάμεσος θα σου πει, σαν θεατής, τι βλέπει. Δηλαδή θα σου πει, τον βλέπω εκεί ή την βλέπω εκεί, φοράει αυτό, είναι έτσι, και άμα έχει κάποιο μήνυμα να σου δώσει, θα σου δώσει. Σωστά, Σελάνια. Ναι, Φέη μου, ναι. Μίξει καστορέλο με έλαιο λεβάντας και θα ρίξει τις σταγόνες. Το ξυλάκι, Εύα μου, το ξυλάκι. Καλώς την Εδέμ. Κανέλα με μήλο είναι πολύ ωραίο. Καλησπέρα, Έφη μου. Εσύ, Ραφαέλα μου, δεν μπορείς τώρα, γιατί τώρα έφυγε ο παππούς σου. Θα πρέπει να περάσουν τουλάχιστον 6 μήνες. Απαγορεύεται ρητά απαγορεύεται να έρθουμε σε επαφή με ανθρώπους που έχουν φύγει από τη ζωή λιγότερο από 6 μήνες. Ναι, το νερό με το αλάτι στο ποτήρι που συμπληρώνεις και γίνεται στήλη άλατος καθαρίζει το χώρο. Ναι, Φίφα μου, ναι. Καλησπέρα σε όσους μπαίνουνε. Είναι ασφαλής να υπρωτήσεις κάποιον να έρθει σε επαφή, πώς ξέρουμε τι θα έρθει. Έχει να κάνει με την ενέργεια, Ρένα μου. Καταλαβαίνεις, ο υπνοθεραπευτής θα καταλάβει τι θα προσέλθει στο χώρο. Άνθρωποι με κρίση πανικού, βεβαίως. Επειδή είμαι υπνοθεραπεύτρια ιατρικής, κάνω σε ανθρώπους που πάσχουν από κρίσεις πανικού, για να μπορούμε να πάμε πίσω σε αναδρομή, όχι στις περασμένες ζωές, σε αναδρομή σε αυτή τη ζωή, να δούμε από πού ξεκινήσανε και τι το έκανε trigger και να το θεραπεύσουμε. Καλησπερούδια, Βαλεντίνα μου. Αν μπορώ να μιλήσω με τους νεκρούς. Αφού κάνω έρευνες, ρε Κάτια, δεν μιλάω με τους νεκρούς. Ισχύει, Βέρα μου. Έχω ακούσει σε έρευνες να λένε πως ο χρόνος εκεί που είναι δεν υπάρχει, είναι πονηρά πνεύματα. Όχι, δεν είναι πονηρά πνεύματα. Δεν είναι όλες οι διαστάσεις το ίδιο. Τα πονηρά πνεύματα, υποτίθεται, τα παράσιτα που λέω εγώ, τα low frequency, είναι σε πολύ χαμηλή διάσταση. Είναι στην πρώτη διάσταση. Στη δεύτερη διάσταση είναι φυτά, είναι αυτά που λέμε τα ξωτικά νεράιδες του ρουρουρού. Δηλαδή, έχω ξαναμιλήσει για τις διαστάσεις. Δεν λέει, άργησες πολύ. Σε ευχαριστώ, Δημήτρη μου, σε ευχαριστώ. Κούκκι, στείλε μου μήνυμα στο Κάθριν Ορίλος, εδώ πέρα στο TikTok, και θα σου απαντήσω. Το παιδί σου είδε ένα ψηλό μαύρο να βγαίνει από το δωμάτιο, ότι ήταν αυτό. Συνήθως οι ψηλοί μαύροι, ή ψηλοί με καπαρτίνα, ή ψηλοί με καπέλο, θεωρούνται παρατηρητές. Είναι όντα από άλλες διαστάσεις, το οποίο είναι οι παρατηρητές αυτοί που καταγράφουν κάτω τα συμβάντα μας. Α, Αθηνά, είσαι καλά εσύ, έχεις προστασία με τη Λεβάντα. Φέη μου, ξέρω, υπέφερα χρόνια με κρίση πανικού, όταν έφυγε η μητέρα μου, υπέφερα 3 χρόνια.
Και όταν έγινε ένα πολύ δυνατό συμβάν το 2022 που ήμουν Αμερική, από το 22 μέχρι το 22, 23, 24, 25, υπέφερα με κρίσεις πανικού άσχημες. Πώς μπορώ να μιλήσω με τους νεκρούς, με τις ψυχές δηλαδή, όπως μιλάω με σένα, ναι. Κανονικά. Ναι, απαντάνε. Ρένα μου, εμένα έχεις να δεις 5-6 χρόνια. Σε ευχαριστώ, Ρένα μου. Σε ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ και χαίρομαι που μπόρεσα να σε βοηθήσω. Τι εννοώ, απαντάνε νεκροί. Ωραία. Λοιπόν, θα σου δώσω ένα παράδειγμα. Μισό λεπτάκι. Τι απαντάνε νεκροί. Είχα μία γυναίκα στη Σκωτία που είχε έρθει. Είχε πάει σε πολλούς διάμεσους, mediums λέγεται στα αγγλικά, για να επικοινωνήσει με τον άντρα της, να μιλήσει, να δει αν είναι καλά εκεί που είναι, που βρίσκεται. Συνήθως δεν μίλαγε. Δεν μίλαγε σε αυτός, δεν επικοινωνούσε, δεν απαντούσε. Λοιπόν, και όπως πέρασε από την φωτογραφία του μπροστά, γυρνάει και του λέει στη φωτογραφία, του μίλαγε, και του λέει ότι, ξέρεις κάτι, θα ήθελα πάρα πολύ να μιλήσεις σε αυτή την κοπέλα που θα πάω να μιλήσω, να την γνωρίσω σήμερα, για να μου δώσει κάποιες απαντήσεις, αν είσαι καλά εκεί που είσαι. Έχει έρθει η κοπέλα, έχει κάτσει, έχει πληρώσει για τη συνεδρία της. Έβλεπα τον άντρα της, δίπλα της, να κάθεται έτσι. Και να μην μου μιλάει. Και της λέω, δεν θέλω να μου μιλήσει. Έχει κάτσει έτσι και έχει πάρει αυτό το μορφασμό, έχει αυτά το χρώμα μάτια, έτσι είναι τα μαλλιά του, της τον περιέγραψα και τη φόραγε κιόλας. Και της περιέγραψα τι φόραγε τη μέρα που πέθανε. Και βάζει τα κλάματα. Και μου λέει, ακριβώς έτσι είναι. Έτσι ήταν, λέει, όταν ζούσε, δεν μίλαγε σε κανέναν, ήταν μουντρούχος. Έτσι είναι, μου λέει, και τώρα. Δεν θέλει να μιλήσει. Δεν θέλει να μιλήσει. Σου επιστρέφω τα χρήματά σου πίσω. Της λέω, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Αλλά δεν μπορώ να σε βοηθήσω. Δεν μπορώ, δεν θέλει να μου μιλήσει, δεν θέλει να επικοινωνήσει, δεν θέλει να μου πει τίποτα. Και την ώρα που ανασηκωθεί να φύγει η κοπέλα, γυρνάω, ακούω να μου μιλάει. Μέσα στο μυαλό μου, έτσι την ακούμε τη φωνή, μέσα στο μυαλό, δεν ακούμε στα αυτιά μας. Το ακούμε με το κλέ. Υπάρχουν 5 κλαις. Το έχω εξηγήσει για τα 5 κλαις. Το έχω πει και άλλες σε κάποιες εκπομπές μου. Είναι οι 5 αισθήσεις μας, οι οποίες γίνονται πιο δυνατές. Και γυρνάει και μου λέει, πες της ότι θα την περιμένω στο 13ο όροφο. Και της το λέω. Μου είπε να σου πω ότι θα σε περιμένω στο 13ο όροφο. Και λιποθυμάει. Δηλαδή, έχασε τις αισθήσεις της η κοπέλα και έκλαιγε. Και μου λέει, πριν φύγει από καρκίνο, γύρισε και μου είπε, εκεί που θα πάω, θα φτιάξω έναν ουρανοξύστη, θα φτιάξω ένα κτίριο και εγώ θα σε περιμένω στο 13ο όροφο. Ήτανε κάτι συμβολικό μεταξύ τους. Αυτό. Να πώς μιλάμε τους νεκρούς. Όποτε θες, Ρένα μου, όποτε θέλεις. Όχι, δεν μπορείς να κάνεις κανένα να μιλήσει, Δημήτρη μου, άμα δεν θέλει.
Κοίτα, και σε ζώα το κάνουν πολύ στο εξωτερικό, Δημήτρη μου. Πολύ στο εξωτερικό υπάρχουν psychic medium στο εξωτερικό που μιλάνε με τα ζώα των ανθρώπων που έχουν χάσει. Μιλάνε, επικοινωνούν και τους λένε είναι εκεί, είναι χαρούμενο, είναι έτσι. Αν μπεις στο YouTube θα βρεις πολλούς ανθρώπους στο εξωτερικό που είναι psychic medium και μιλάνε με τα ζώα των ανθρώπων που έχουν φύγει από τη ζωή. Ακριβώς. Όταν φεύγει η ψυχή, μπράβο ρε Αθηνά, παραμένει ο ίδιος χαρακτήρας. Μπράβο. Η επικοινωνία, ρε Σελάνια, 1000 χρόνια να ζήσεις, κοριτσάκι μου. Τελειώνεις τις προτάσεις μου. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλησπέρα, Ξίερε. Μπράβο. Ορίστε και η Φίνιξ. Θα δώσω, Κωστή μου, θα δώσω. Άκου να σου πω κάτι, Κώστα, για τη μόρα. Εγώ τι θεωρώ ότι είναι η μόρα. Αν το πάρουμε επιστημονικά, είναι υπνική παράλυση. Αν το πάρουμε επιστημονικά, είναι υπνική παράλυση. Αν το πάρουμε ενεργειακά, είναι ο σκοτεινός εαυτός μας. Δηλαδή, ό,τι δεν μπορέσαμε να εκφράσουμε μέσα στην ημέρα, ό,τι δεν μπορούσαμε να πούμε μέσα στην ημέρα, να βρίσουμε, να φωνάξουμε τις σκοτεινές μας σκέψεις, το βράδυ έρχεται ο σκοτεινός μας εαυτός και αυτό που λέει μας πατάει, μας πνίγει. Αν με καταλαβαίνεις όπως το λέω. Μου, σε καταλαβαίνω. Άκου να σου πω, Εφούλα μου, εγώ όταν με έπιανε, εγώ έκανα και ομοιοπαθητική για τους... έκανα ομοιοπαθητική. Δεν σας έχω αφήσει εδώ, στο YouTube. Μ' ακούτε, ξέρω ότι μ' ακούτε. Όταν έκανα με τις κρίσεις πανικού, έκανα ομοιοπαθητική. Γιατί όταν δεν ήξερα ότι είχα κρίσεις πανικού, ότι δεν ήξερα τι ήταν αυτό το πράγμα όταν τους πρωτοέχεις. Νομίζω ότι πεθαίνεις, ότι παθαίνεις καρδιά και πεθαίνεις επί τόπου. Τέλος, σβήνει ο κόσμος από τα πόδια σου, κάτω από τα πόδια σου, η γη κάτω από τα πόδια σου, εξαφανίζεται. Νιώθεις ότι θα πάθεις καρδιά και θα πεθάνεις εκείνη την ώρα. Λοιπόν, μέχρι και έκανα ένα κάρο εξετάσεις, να δω τι συμβαίνει, τι είναι εκείνο, τι είναι το άλλο, δεν βρίσκανε τίποτα. Πήγα σε έναν νευρολόγο, μου λέει, έχεις αγχώδη διαταραχή, πάρε Ζάναξ, πάρε εκείνο, λέω πάρτε εσύ, εγώ δεν παίρνω τις βλακίες. Και πήγα σε μία ομοιοπαθητικό, που με βοήθησε καλή ώρα, να είναι καλά εκεί που είναι το κορίτσι. Ένας καταπληκτικός άνθρωπος, που βοήθησε με την ομοιοπαθητική. Και αυτό που βοηθάει πάρα πολύ, αν με πιάσει κρίση πανικού, είναι ότι πάντα μαζί μου κουβαλάω και το μπουκαλάκι της λεβάντας και κάνω μία έτσι. Το μυρίζω, άμα νιώθω ότι έρχεται, γιατί κλείνει ο λαιμός μου εμένα, όταν είναι η κρίση πανικού και με πιάνει, το καταλαβαίνω ότι δεν μπορώ να καταπιώ. Και λέω, έρχεται. Και παίρνω το μπουκάλι της λεβάντας. Αν μπορώ να βάλω καμιά σταγόνα στον αφαλό μου για να ηρεμήσω τελείως, το κάνω. Αν όχι, μυρίζω λίγο λεβάντα και σταματάνε οι κρίσεις πανικού για εκείνη την ώρα. Αφήνουμε τα Αθηνά μου, ναι, ισχύει, αφήνουμε την άβρα μας πίσω και τα ενεργειακά μας αποτυπώματα. Αφού όπου και να έχει περάσει, έχει ακουμπήσει, έχει αφήσει το αποτύπωμά της. Μπίλη, μάθε να γράφεις πρώτα, ορθογραφία, και το συζητάμε. Στέλιος. Λοιπόν, στο YouTube θα με βρείτε. Έχω 2 accounts στο YouTube. Έχω το Κάθεν Σόριλος που βλέπετε εδώ πέρα, που μιλάω και λέω... Στο Κάθεν Σόριλος
και στο YouTube και στο TikTok θα μιλάω πιο πολύ για το μεταφυσικό, το ενεργειακό, το αποκρυφιστικό, το πιο σκοτεινό. Και αυτά θα είναι τα θέματα. Σε όσον αφορά το άλλο, το Oracle Whispers, είναι που κάνουμε θεματικές με το σύζυγό μου, με το Στέλιο, που τον βλέπετε μέσα, στο Oracle Whispers. Κάνουμε θεματικά κάθε Παρασκευή και σε αυτό το κανάλι, στο Oracle Whispers, ανεβάζουμε και τις έρευνες που κάνουμε όταν πηγαίνουμε κάθε Σάββατο για έρευνα. Άρα θα με βρεις στο YouTube, Ρένα μου, και σαν Κάθριν Σορίλος και σαν Oracle Whispers. Η κάμερα στην ομοιοπαθητική, τι εννοείς? Δεν μου είπε ποτέ για κάμερα στην ομοιοπαθητική. Στην ομοιοπαθητική μου απαγόρευε καφέ, μόνο ντεκάφ και όχι μέντα. Καθόλου μέντα στην ομοιοπαθητική, ούτε μέντα, ούτε καφέ, μόνο ντεκάφ και ακόμα και η οδοντόκρεμα να μην είχε φθόριο καθόλου. Α, ωραία. Να μας πεις πώς. Α, η καμφορά. Η καμφορά στην ομοιοπαθητική. Η καμφορά, αγάπη μου, στην ομοιοπαθητική, ναι, απαγορεύεται. Όσο έκανα ομοιοπαθητική, δεν έβαζα καμφορά πουθενά. Πουθενά. Ούτε στα μπάνια μου, ούτε όταν γέμιζα τις μπανιέρες μου, ούτε όταν ψέκαζα μέσα στο σπίτι που έφτιαχνα νερά διάφορα ενεργειακά για να καθαρίσω το χώρο μου, δεν έβαζα καμφορά. Νόμιζα ότι είπες κάμερα και λέω τι λέει. Με μπέρδεψα. Όχι, δεν σταματάω το live. Σου είπα να βάλεις... Τι σου είπα να βάλεις έξω? Έχω άλλα 10 λεπτά στο live, ραγκό. Σου είπα να βάλεις φιδάκι. Έβαλες φιδάκι έξω. Να ακούσουμε μέσα. Δεν σου φταίω εγώ, τώρα μην είναι έξω, τιμωρία. Γεια σου, Στεφανία μου. Για τις διαστάσεις. Είχα κάνει παλιά για τις διαστάσεις. Δεν θυμάμαι πού δεν πρέπει να είναι σε live που έχω ανεβάσει. Πρέπει να ξανακάνω για διαστάσεις, Βέρα μου. Πρέπει να ξανακάνω. Έγινε, Εφημούς, ευχαριστώ. Ναι, και κοκακόλα. Μπράβο, Dragon, γιατί έχει καφεΐνη μέσα. Δεν έπινα κόλλες και τέτοια, τον έκανα γιατί έχει καφεΐνη. Και ό,τι έχει καφεΐνη μου το απαγόρευε. Ό,τι είχε καφεΐνη. Μου το απαγόρευε στην ομοιοπαθητική. Και κοκακόλα, βέβαια, αλλά και εγώ δεν είμαι φαν της κοκακόλας, δεν πίνω κοκακόλα. Μπράβο. Οδοντόκρεμα έπαιρνα από το φαρμακείο, φαρμακευτική, έπαιρνα από το φαρμακείο. Όχι με μέντα, απαγορευόταν η μέντα. Γιώργο, δεν τον έχω πει. Αυτός βγήκε έξω για να δροσιστεί. Λοιπόν, εκεί θα μείνει μέχρι να τελειώσω. Έχω άλλα 10 λεπτά. Σου πω εγώ τώρα τι θα γίνει. Έξω θα μείνει. Ω, Παναγίτο μου. Στη Λεμονιά, μπράβο. Δεν άκου τώρα. Απίγανο, το καλύτερο. Το καλύτερο και ενεργειακά. Θεωρείται και τον φωνάζουν στην Κρήτη, και όσοι είναι κριτικοί θα το ξέρουν, τον φωνάζουν τον εξορκισμένο. Κρατάει, λέει, μακριά οτιδήποτε αρνητική ενέργεια, μαγεία κτλ. Είναι ό,τι καλύτερο. Φαντάσου ότι όταν ήταν να παντρευτούμε με το Στέλιο πριν 17 χρόνια, τόσο είναι, λοιπόν,
Είχα πάρει απίγανο. Ξεράθηκε μέσα σε μία μέρα. Έβγαλε κάμπιες. Παίρνω δεύτερο. Πήρα 7 απίγανους μέχρι να παντρευτούμε. Εκείνη την εβδομάδα μέχρι να παντρευτούμε. Τέτοια γλωσσοφαγιά είχαμε πάει. Μέχρι να παντρευτούμε και ξεραθήκανε. Ο ένας ξεράθηκε, ο άλλος έβγαλε κάμπιες. Δηλαδή, πολύ περίεργο πράγμα. Και όταν μετακομίσαμε σε ένα άλλο σπίτι, πήρα ένα μικρό απίγανο, τον έβαλα εκεί στο περβόλι που ήταν έξω στην αυλούλα και ήρθε και έγινε θάμνος. Θάμνος, ολόκληρος. Και πρέπει να πάρω. Ελάτε στην Αθηνά. Don't tempt me, γιατί θα έρθω μόνιμα στην Πάρνηθα. Ναι, λέγεται εξοκισμένος. Θα πάμε και για φαγητό, θα πάμε και για έρευνα. Στην Πάρνηθα. Πολύ αιρνητικότητα εδέμ, πάρα πολύ. Από διάφορα σόγια. Πολύ μουρμούρα. Αλλά εμείς τα καταφέραμε, παντρευτήκαμε. Με πολύ τσακωμό εκείνη τη μέρα. Τη μέρα πριν. Μέχρι σε σημείο που του είπα ότι δεν παντρεύομαι, δεν έρχομαι. Είχα πάρει όλα. Νηφικά, τα πάντα, του λέω δεν έρχομαι. Τέλος. Πήγαινε μόνος σου. Ο υδροχός. Πήγαινε μόνος σου. Δεν έρχομαι στο γάμο. Να πας μόνος σου και οι καλεσμένοι εκεί να φάνε, να πιούνε. Δεν με νοιάζει. Εγώ νύφη δεν έρχομαι, του λέω. Τέλος. Δεν είναι πολύ δυνατή η μυρωδιά του. Και είναι δύσκολο να το βρεις. Πρέπει να πάρω. Ναι, εκείνο το σπίτι, Βίκη μου, δεν είχε να κάνει με την ενέργεια, είχε να κάνει με την κακή ενέργεια των ανθρώπων. Έτσι, για προβατίνα, Βεράκος. Ναι, την τράβηξε όλο, εδέμ, όλα. Τραβάει, ναι, παιδιά, Ρένα μου, τραβάει πολύ την αρνητική ενέργεια. Στα αγγλικά λέγεται Rue-tree, R-U-E, έτσι. Το Rue-tree, Rue δέντρο, έτσι. Το χρησιμοποιούσαν οι Δρύδες. Μιλάμε τώρα για εποχή, όταν πάμε πίσω Δρύδες, εννοούμε Αγγλία, εννοούμε, πες τον, να τον φάγαν τα κουνούπια. Έχω κουνούπια μέχρι και στο καπνό μέσα. Λοιπόν, το χρησιμοποιούσαν, αντί για βασιλικό που χρησιμοποιούν τώρα να κάνουν τον αγιασμό, φτιάχναν υδρίδι, φτιάχνανε holy water, αγιασμένο νερό, και χρησιμοποιούσαν το Rue-tree για να κάνουν καθαρισμό, πώς το λένε. Αυτό, ό,τι κάνουμε με το βασιλικό, το χρησιμοποιούσαν οι Δρύδες. Έλα, θα με πας βολτά. Ήρθες. Θα με πας βολτά. Ήρθες, ρε. Ναι, δεν γίνεται. Έκοψε ο Άρας, δεν είναι... Καλά να πάθεις, ρε. Είναι κακό. Καλησπερούδια, τι κάνετε. Οι Κέλτες, μπράβο ρε, οι Κέλτες. Ναι, Φέη μου, και να συνεχίσεις να αγοράζεις και ξεραίνεται. Συνέχεια. Όταν ξεραίνεται, όπου ξεραίνεται, κόβεις τα φιλαράκια. Και τα Τα κρατάς. Ναι, και τα κες. Ναι, αλλά δεν ξέρω πότε τα κες. Έχει κάτι συγκεκριμένο Όχι, ή τα δεν. κες. Μπράβο ρε Στέλιο. Είδες, καλά έκανα Δεν που το θα μέσα. θυμόμουν, καλά έκανες. Καλά, έλα, κλείσε τώρα γιατί αργήσα. Δεν κλείνω. Λοιπόν, ακούστε με τώρα. Μπράβο του, μπράβο αγάπη μου. Εν τω μεταξύ είπες... Συγγνώμη. Καλησπέρα και εδώ, παιδιά, σας ξέχασα, συγγνώμη. Καλησπέρα και στην η κόρη μας. Hello, γεια σου μπαμπά. Λοιπόν, παιδιά, το να πηγανώ όταν ξεραίνετε, μην το πετάτε. Μην το πετάτε. Το μαζεύετε σε σακουλάκι
και το καίτε. Και φεύγει, καίει τα πάντα. Και κάτι άλλο βασικό. Το να πήγανε με το που τον αγοράζετε, συνήθως το έχουν σε μικρή... Τι. Περίμενε, ποιες έρευνες με τους PRC που ήμασταν? Τις τότε έρευνες λες? Ναι, μάλλον. Λοιπόν, θεωρητικά το να πήγαν όταν θα τον αγοράσετε, θα σας έρθει σε μικρό γλαστράκι. Πάνω σε κάρβουνα, ναι. Λοιπόν, επιτόπου, με το που γυρίσετε σπίτι ή στο χώρο που θέλετε να το βάλετε, συγγνώμη λίγο, πλάνο εδώ, Μάλιστα. ή όπου θέλετε να το τοποθετήσετε τέλος πάντων να πήγανε, του αλλάζετε γλάστρα. Κάτσε ρε, είναι αχτένιστο. Έξω από Λοιπόν, το σπίτι. Στην και θέλει εισόδους. Στην είσοδο ή στο Μπαλκόνι, μπαλκόνι. ναι, ό,τι έχετε. Έξω από το παράθυρο. Συνήθως θέλει εισόδους. Καλό να είναι στην είσοδο-έξοδο, εκεί. Λοιπόν, του αλλάζετε γλάστρα οπωσδήποτε. Όσο πιο μεγάλη γλάστρα έχει, τόσο πιο μεγάλος θα γίνει. Αν έχετε τώρα τη δυνατότητα να το φυτέψετε κατευθείαν στο χώμα, δηλαδή να είναι υποτύπου χώμα, κάτω, έδαφος, ακόμα καλύτερα για τον ίδιο. Αυτό. Ναι, η μυρωδιά του είναι πολύ έντονη. Όπως λέει και η Εδέμ. Διώχνει Διώχνει κουνούπια έντομα. Εδώ δεν έχουμε πάρει. Εδώ δεν έχουμε πάρει. Εδώ δεν έχουμε πάρει. Και μου αρέσει που το είχαμε συζητήσει για πριν 3 χρόνια, για 4. Εδώ δεν έχουμε πάρει. Πρέπει να φέρα κουνούπι μέσα. Ναι, το ξέρω γιατί με έχει χιλιοτσιμπήσει. Στέλια, ομόρφη, σε φροντίζω. Φροντίζω τον εαυτό μου μόνος μου. Είμαι 46 χρονών, πλέον 47. Μπορώ και μόνος μου, έτσι λέει η συνέχεια Κατερίνα. Μπορώ και μόνη μου. Ναι, μέσα δεν κάνει. Δεν κάνει, γιατί είναι κακό και για να το αναπνεύσεις, τέλος πάντων. Λοιπόν, μου στείλε μία... Πρέπει να έχω πετάξει πάνω από 200 άτομα. Ναι. Τους πέταγες γιατί? Αμπτούλ Χαλίλ Αραφάτ. Οκ. Κάτι άλλους ανθρώπους που είχαν ελληνικά ονόματα, γιατί τους πέταξες έξω? Έχω πει ότι όσοι έχουν 1-2 βιντεάκια μόνο στα story τους, ότι έχουν άλλα ντάλα της Παρασκευής στο γάλα, Ναι. δεν έχουν φωτογραφία, να φαίνεται έστω μια ψεύτικη φάτσα ή κάποιο εικονίδιο και τα σχετικά, γεια σας. Όποιος ενδιαφέρεται μπορεί να σε βρει. Υπάρχουν τα στοιχεία, σου φαίνεται ποια είσαι, αν τυχόν είναι λάθος μπορεί να σου κάνουν έτοιμο φιλίας. Ναι. Τέλος. Είμαστε τρελοκομεία, είμαστε. Η ΕΔΕΜ δεν έχει, γιατί η ΕΔΕΜ δεν έχει. Τι? Τέτοια, τη γλίτωσε. Ναι, την ΕΔΕΜ όμως την ξέρω. Έχει πολύ περισσότερους ακόλουθους και τα σχετικά. Ναι. Δεν το κάνω, φαντάζομαι ότι έχω πετάξει άτομο που το οποίο είχε 63.000 κόσμο. Γιατί το πέταξε αυτό? Όχι, ΕΔΕΜ, δεν σε πετάω, αγάπη. Γιατί καταρχήν είχε τη σημαία της Παλαιστίνης. Ναι. Έγραφε ένα όνομα, ό,τι να είναι. Είχε την ελληνική σημαία δίπλα του. Είχε ένα νίτζα. Ναι, παίρνεις φορά και πετάς κόσμο. Όχι, ακόμα δεν έχω πάρει φορά. Να αφήσεις τον κόσμο ήσυχο, να κοίτα πόσο καλά είναι ο κόσμος εδώ μέσα. Εδώ μέσα καλά είναι. Τον έχω πειράξει ή δεν τον έχω πειράξει τον κόσμο? Δεν πειράζεις τον κόσμο. Όχι, είμαι τόσο καλός που ακόμα και μία άλλη τύπισσα με πράσινη στάμπα, δεν θυμάμαι τώρα το όνομά της, που θα μπορούσα να το έχω παίξει σκληρό καρύδι και να μην έχω πέταξει απ' έξω, κράτησα χαρακτήρα, δεν την πέταξα. Ναι, να μην Της περνάς. έδωσα μια πληροφορία που χρειαζόταν, από εκεί και μετά το αφήνω πάνω της. Αν θα συνεχίσει περίεργα, γεια. Λοιπόν, περίμενε λίγο. Και 22. Σταμάτα. Φέη μου, προσπαθώ να χάσω, ξέρεις, μετά το χειρουργείο που έκανα την ολική ιστερεκτομή, προσπαθώ να χάσω κιλά, δύσκολα με το χασιμότο και με τις ορμόνες. Προσπαθώ. Καλά είμαι, μωράκι μου, καλά είμαι. Η TSH, μία πάνω, μία κάτω, μία πάνω, μία κάτω. Δεν έχει ρυθμιστεί καθόλου. Και κάθε 2 μήνες την πληρώνω και πάω και κάνω εξετάσεις. Έτσι. Ναι, είναι θέμα με Είναι θέμα χασιμότο και το ορμονολογικό τώρα που καλοκαίρι, χειμώνα πάλι αλλάζει. Ναι. Δεν σας πετάει. Τώρα που είμαι εγώ εδώ δεν σας πετάει. Για να, λοιπόν, έχουμε και λέμε ΕΔΕΜ, Dragon,
Να τα αφήσεις τα παιδιά ήσυχα. Σοφία Πετρίδου, Κορίτσια, George Mill, θα σας δώσω Ραφαέλα τη διεύθυνση Άλκης. να έρθετε εδώ να έρθετε να τον κάνετε να τον δω. Εμένα μην με διώξετε, έχω χάσει πολλούς ανθρώπους δικούς μου, δυστυχώς μου βοηθάει να σας ακούω. Λοιπόν, Κάτια μου, για σένα αναφερόμουν. Επειδή πάντα ψηλιάζομαι ότι δεν υπάρχει άνεση στο μήνυμα, στο γραπτό λόγο, γι' αυτό πάντα δίνω λίγο την ευκαιρία. Επειδή πιο πριν 2-3 μηνυματάκια σου, κάτσε, συγγνώμη, να με βλέπεις. Κάποιος εδώ ρωτάει Περίμενε. Εδώ πέρα, ο Μασκάρας. Περίμενε, μιλάω. Μάλιστα. Άκουσα ότι είσαι Επειδή σε κάποια άλλα μηνυματάκια σου φάνηκαν κάπως περίεργα, γι' αυτό σου έδωσα μια πληροφορία και λέω άστο να δούμε πώς θα εξελιχθεί. Δεν είμαι ούτε παρανοϊκός, ούτε τίποτα άλλο. Ωραία. Ναι, πες μου τώρα, κοριτσάρα μου. Λοιπόν, Κάποιος κάτι έγραφε. κάποιος ερώτησε αν είσαι άθεος. Αν είμαι άθεος. Ναι. Ο άνδρας που άκουσα... Λέει ο άντρας σου είναι άθεος. Ο άνδρας σου άκουσα είναι άθεος. Λοιπόν, άθεος. Συγγνώμη αγαπημένο μου YouTube. Άθεος. Λοιπόν, επειδή η λέξη Θεός είναι εξευτελιστικά πολύ παρεξηγημένο πλέον σαν έννοια και το λέω από κάθε αίρεση, κάθε πιστεύω, κάθε οτιδήποτε. Και επειδή πραγματικά η κάθε αίρεση και τα κάθε πιστεύω με έχουν κάνει και έχω συγχαθεί αυτό το οποίο λέγεται πιστεύω, το όλο το βάρος το ρίχνω στον ίδιο τον άνθρωπο. Όχι, δεν πιστεύω σε Θεό ή σε θεούς, με αυτή την έννοια που έχουμε μάθει τουλάχιστον. Πιστεύω στον ίδιο τον άνθρωπο. Και πιστεύω στον ίδιο τον άνθρωπο γιατί αν όντως κάποιος Θεός, κάποιος δημιουργός, γιατί υπάρχει και μια μικρή μερίδα ανθρώπων που ξεχωρίζει το δημιουργό από το Θεό. Οπότε το δέχομαι. Οπότε αν τυχόν υπήρξε κάποιος δημιουργός που έφτιαξε όλο αυτό το τόσο ασύλληπτα υπέροχο σύμπαν, έχει φτιάξει και εμάς, πολύ εγωιστικό πλέον, είμαστε μάλλον καλύτεροι από αυτά. Ως προς εμένα, επειδή με ρώτησες. Ακριβώς. Οπότε, όχι. Σε κάποιον με Θεό, με όνομα, όχι. Στο μία πηγή, μία αρχή, ένα κάτι, και λέω μία γιατί υπάρχει και λόγος που λέω μία, αφορμή της δημιουργίας, ναι, εκεί, ναι, να πιστέψω σε αυτό. Και εννοείται πιστεύω σε κάτι τέτοιο. Αλλά όχι, θεούς με ονόματα και χρώματα και λεζάντες και τέτοια. Είμαστε, ναι, κατά εικόνα. Σε μια ανώτερη δύναμη. Αυτό πιστεύω. Αν η γυναίκα του... Ναι, γιατί ο άνθρωπος είναι φτιαγμένο. Το σύνολο του ανθρώπου μέσα του, όλα τα πάντα, έτσι, ό,τι σε περιβάλλει αυτή τη στιγμή και ό,τι σε αποτελεί σαν σύσταση, έχει στο άθροισμα όλου του σύμπαντος. Ποιος Θεός το κάνει αυτό? If you know what I mean. Κάτσε να διαβάσω, γιατί πρέπει να έχει στείλει και κάποια άλλα μηνύματα. Ότι πίστευα. Θεωρείς ότι ο άντρας μου... Γεια σου, Ρεμί Strange. Θεωρείς ότι ο άντρας μου θα μου υποβάλει στο τι θα πιστέψω? Λοιπόν, για να σε βοηθήσω και κάτι πάνω σε αυτό. Sorry, κορίτσι. Ναι. Για να σε βοηθήσω λίγο κάτι πάνω σε αυτό.
Γιατί από ό,τι καταλαβαίνω, γενικότερα τρώγεσαι με τη θρησκεία. Λοιπόν, θρησκεία, πολιτικά και αθλητισμός είναι 3 επινοήσεις των άρρωστων ανθρώπων για να ελέγχουν τους υπόλοιπους που δεν το έχουν εδώ μέσα. Άλλο το κάπου να γέρνεις και άλλο το να είσαι φανατικός. Ο φανατικός, να ξέρεις, είναι πολύ χαμηλής νοημοσύνης, πάρα πολύ χαμηλής νοημοσύνης και μπορεί να φτάσει και σε σημείο να είναι επικίνδυνος. Προσωπικά, και αυτό έχω διδάξει και στα παιδιά μου κιόλας, προτιμώ να είναι χρήσιμη παρά να είναι ευχάριστη. Όχι, δεν τα λέω καλά. Και δεν τα λέω καλά, θα σου πω το γιατί. Γιατί έχω έρθει σε αντιπαράθεση με πάρα πολύ κόσμο και δυστυχώς βλέπω ότι ο κόσμος από τη στιγμή που θα του πεις κάτι διαφορετικό από αυτό που έχει συλλάβει, βγάζει χολή και γίνεται εχθρός σου. Έχουμε φτάσει σε ένα σημείο το οποίο ο ένας να βγάζει το μάτι του αλλού και έχουμε ξεχάσει το γεγονός ότι αν τυχόν πιάσω την Κατερίνα από το χέρι να τη βοηθήσω να ανέβει στο βουνό, τελικά έχω φτάσει και εγώ στην κορυφή. Μπράβο. Ο φανατισμός δημιουργεί διαχωρισμό. Ναι, τον εσυχαίνω το φανατισμό. Άνθρωπος ο οποίος είναι φανατικός, τον εσυχαίνομαι. Δεν τον μπορώ, δεν θέλω να είμαι φανατικός. Το μόνο πράγμα το οποίο, άλλο το να είσαι φανατικός και άλλο το να είσαι εραστής. Προσέχτε τώρα. Το να είσαι εραστής για να ψάξεις να δεις το διαφορετικό, το να το καταλάβεις, το να το κατανοήσεις, το να την ψάξεις, ρε παιδί μου, γενικότερα, εκεί ναι, γιατί αυτό είναι εξελίσσιμο. Και είναι εξελίσσιμο για τον ίδιο τον άνθρωπο. Όταν είναι παράδειγμα με παροπίδες και λέει παράδειγμα, καλά, δεν με νοιάζει, δεν κάνει διαφήμιση, παρεμπιπτόντως είναι φανταστικό κρασάκι, αλλά τώρα έχει νερό μέσα. Τον μπλόκαρε Φίνιξ. Όχι, δεν υπάρχει. Εντάξει. Λοιπόν, συνεχίζω και το λέω τέλος πάντων. Ότι όταν έχεις παροπίδες και λες όχι, αυτό είναι το καλύτερο κρασί ή το καλύτερο νερό που έχει τώρα αυτή τη στιγμή μέσα. Είσαι προβληματικός. Είσαι προβληματικός. Λοιπόν. Και εκεί είναι το μεγάλο μου πρόβλημα. Αλλά εντάξει, αλλάξαμε συζήτηση τελείως τώρα. Ψάχνει γυναίκα, λέει. Εγώ σε τι πιστεύω. Γιατί ρωτάνε πολύ ο κόσμος τι πιστεύω. Λεμπέσεις, δεν χρειάζεται να την κάνεις καν την ερώτηση. Προχώρα την, λέγε. Πιστεύω στη φύση. Πιστεύω στις νεράιδες. Στο σεξ, αγάπη μου. Κάτσε, ο άντρας στο σεξ ήθελε δάχτυλο. Λοιπόν, την πληροφορία αυτήν, αγάπη μου γλυκιά, θα τη ρωτήσεις, θα την κάνεις στους δικούς σου. Έτσι. Ξέρει. Μαμά σου, μπαμπά σου, αν έχεις αδέρφια, αν έχεις σόι ολόκληρο, ξέρουν πάρα πολύ καλά. Okay. Στείλτε τον και αυτόν για καφέ. Τσιγάρα μου πήρε ο προηγούμενος. Λοιπόν, πάμε τώρα. Τι πιστεύω εγώ. Εσύ 2.000 θες για επισκευή. Όχι για να παίρνεις μάτι. Είσαι τόσο βλάκας που ούτε τις τιμές δεν ξέρεις, ηλίθεια. Ηλίθεια. Πληρώνει ο άνθρωπος. Πρέπει να βγάλουμε λεφτά, Τι να πληρώσει, μωρό μαλάκας ο κόπανος. Τι να πληρώσει. Λοιπόν, τι πιστεύω εγώ. Γιατί πολλοί κόσμος ρωτάει αν πιστεύω τι πιστεύω. Λοιπόν, πιστεύω στη φύση. Πιστεύω στα στοιχεία της φύσης. Θα μου πεις, πιστεύεις στις νεράιδες? Πιστεύω στις νεράιδες. Πιστεύω στους μονόκερους. Πιστεύω ότι υπάρχουν γοργόνες. Πιστεύω ότι αν επικοινωνήσεις με ένα φυτό, με ένα δέντρο, θα σου ανταποκριθεί. Πιστεύω στο nature, τι έχει να σου δώσει η φύση. Η φύση σου μιλάει. Η φύση ανταποκρίνεται σε όλα τα στοιχεία της φύσης. Αυτά πιστεύω εγώ.
Και εγώ πιστεύω ότι η γη είναι επίπεδο. Μου χαλάνε το όνειρο, βέβαια, το παιδικό το όνειρο, ότι όλα είναι σφαίρα και γυρίζουν. Αλλά εγώ πιστεύω ότι η γη είναι επίπεδο. Τέλος. Σε όποιον αρέσει. Σε όποιον δεν αρέσει, να το συζητήσουμε. Στις 25 πάρω την Καταρίνα και ελάτε Βόλο, εκεί θα είμαι. Ποιος είναι αυτός? Εδώ είμαι. Ναι, Ρένα μου. Τα πιστεύω μου είναι αυτά. Πιστεύω, ναι. Και αν μου έλεγες ότι υπάρχει Άη Βασίλης, θα το πίστευα. Μου χαλάσαν το όνομα, το όνειρο. Καλησπέρα, Διαμαντή. Ο άλλος ο φίλος μου από εδώ πέρα είναι αεκτζής. Τι να του πεις τώρα? Και εσύ αεκτζής. ΑΕΚ μόνο. ΑΕΚ μόνο. Ναι. Πιστεύω σε όλα αυτά. Τι κάνει? Το YouTube έχει ηρεμήσει, έχει σοπάσει, φαίνεται. Miss Strange. Δεν είμαστε πια με τους... Ναι, δεν είμαστε πια. Έχουμε κάνει δικιά μας ομάδα. Εγώ με το Στέλιο και λέγεται... Ναι, σταμάτησε η συνεργασία και έχουμε προχωρήσει ο καθένας διαφορετικά. Έχουμε κάνει την Oracle Whispers. Αύριο, τι θέμα θα έχει? Κόκκινε. Διαβάστε. Υπάρχει Άγιος Βασίλης. Χαχα. Δεν υπάρχει. Υπάρχει Άγιος Βασίλης στη Λαπωνία και εγώ θα πάω. Όπα, αδερφέ. Όπα, Δημήτρης. Όπα. Μισό. Δεν διάβασα. Μισό, θα ακούσεις. Καταρχήν δεν είναι επιχείρηση. Ποια? Όταν είσαι στον ελλαδικό χώρο από το 2014 και όταν γενικότερα η κυρία από εδώ από μνημονεύτων χρόνων έχει κάνει το βιογραφικό αυτό το οποίο στηρίζει, και αυτό το βιογραφικό, αδερφέ μου, δεν υπάρχει, δεν το έχουν στην Ελλάδα. Το έχει χτίσει με πολύ κόπο και πανικό. Και δεν το έχει δει επαγγελματικά με την έννοια της επιχείρησης που είπε. Έκανε λάθος, λέει ο άνθρωπος. Συγγνώμη, άλλο ήθελε να πει ο άνθρωπος. Ναι, αλλά εγώ αυτό διάβασα. Εντάξει. Είδες τώρα. Ορίστε. Τέλος πάντων. Αυτά. Πώς είσαι? Μην τους παίρνετε ρε αυτά. Κάνε λάθος τα παιδιά. Εντάξει, δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Δεν είναι επιχείρηση. Ούτε δουλειά είναι. Είδες τώρα. Πάει να το διορθώσει και το κάνει χειρότερο. Δεν είναι δουλειά. Δεν είναι επιχείρηση. Έφτιαξα δικιά μου ομάδα. Δικιά μας ομάδα. Το οποίο είμαστε εγώ και ο Στέλιος και θα μπουν και οι μικρές. Ναι, σήκω. Εσύ που έχεις την τελεία, να του δώσεις σήκω. Θα κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά. Και αν δεν μπορείς να βολευτείς εσύ με το σήκω, μπορείς να το βάλεις και εκεί που ξέρεις. Ρε Στέλιο, γιατί το μπλοκάρεις όλο τον κόσμο? Τι έχεις πάθει? Αφού είναι κόπανο στο παλικάρι, ρε. Ρώτησε το παιδί του ένα δυσκύλιο. Τι να του Ωραία, δώσει? σήκω, του απάντησα. Αλλά είναι τόσο χαζός που δεν καταλαβαίνει ότι αυτή εδώ πέρα εκπομπή είναι άλλο θέμα. Δεν κάνουμε δίαιτες, δεν κάνουμε τέτοια πράγματα, δεν μιλάμε γι' αυτό. Κάτι κατάλαβα τα social, όπως και να έχει κάτι να το event πάλι. Τα κάνουμε. Γεια σου ρε Wednesday. Γεια σου ρε Wednesday. Τα κάνω, κοριτσάκι μου. Είσαι η Wednesday από το escape room. Κατάλαβα. Ελπίζω να είσαι καλά, αγάπη μου. Ναι, θα ξανακάνω. Κάνουμε, αν μπεις μέσα στο Oracle Whispers, θα δεις ότι κάνουμε... Τι θέμα έχει αύριο. Γιατί με ρώτησε ο Κακομοίρης... ο κόκκινος. Για την αυτόματη γραφή. Αφού κάνω αυτόματη γραφή, αδέ μου. Ωραία. Λοιπόν, αύριο τι θέμα έχεις? Στέλιο, είσαι έτοιμος να σου πω το θέμα αύριο? Η κοπέλα που μου είχε στείλει
για τη μεταμόσχευση των οργάνων. Άκου να δεις τι μου στείλε και εγώ δεν το έχω ξανακούσει αυτό. Σου στείλε και το τιμολόγιο. Όχι ρε βλάκα, περίμενε. Άκου θέμα. Για το Facebook εδώ. Γιατί έχεις ανοίξει κάποια... Όχι. Κάτσε, περίμενε. Βάστα. Βάστα, μην κάνει κανένα κράκ τώρα. Λοιπόν, άκου θέμα που μου στείλανε. Για αύριο. Γεια σου ρε Δέσποινα. Λοιπόν, το σύνδρομο του σοφού, σύνδρομο Σαβάντ, του σοφού ή Σαβάντ, μετά από τραυματισμό. Έχεις ξανακούσει αυτό το πράγμα? Θα σου πω που κολλάει. Πού? Έχω ακούσει, γιατί εντάξει, λόγω επαγγέλματος το έχω ακούσει τέλος πάντων. Αύριο. Αλλά Αύριο. έχω και όχι προσωπική εμπειρία, αλλά γνωστού μου τέλος πάντων. Άνθρωπος με μηχανή, έκανε παλαβομάρες, κάναμε τρελίτσες. Ναι. Λοιπόν, Εγώ δεν το έχω ξανακούσει το σύνδρομο αλητεία του... Ναι. είναι το σύνδρομο του σοφού. Ναι. Αλητεία, χωρίς κρανάκια Ναι. και δεν συμμαζεύεται, έτσι, Ναι. μαγκιά κλανιά. Ναι. Λοιπόν, πέφτει, τρώει τα μούτρα του. Ναι. Ξέρεις τι είπε στο νοσοκομείο? Τι? Μαλακές, να φοράτε κράνος. Αυτό είναι το σύνδρομο του σοφού. Του σοφού. Σύνδρομο Σαβάντ. Αν είναι το σύνδρομο του σοφού, αυτό πρέπει να είναι. Λοιπόν, Δηλαδή σου περίμενε. τυχαίνει κάτι και από εκεί πέρα που το πεις κολιόρδος, ξαφνικά το γυρνάς στον μπιφτέκι και λες, όχι παιδιά, απ' την άλλη πάμε. Λοιπόν, Αν είναι αυτό, έτσι. ωραία. Χαριτολογώντας το. Ναι, στο Κάθριν Σωρήλος, εδώ, κάνω τέτοιου είδους εκπομπές. Μπράβο ρε Άννα. Μετά από αμνησία, μήπως μεταχειρητική. Δεν ξέρω, δεν το έχω ψάξει ποτέ. Δεν έχω ακούσει για το σύνδρομο του Σαβάντ, ούτε του σόφου. Μάλλον σόφου λέγεται. Όχι σοφού. Δεν ξέρω. Εγώ το λέω τώρα χαριτολογώντας, έτσι. Λοιπόν, εδώ στο Κάθριν Σωρήλος κάνω θέματα τέτοια, περί ενεργειακά, αποκρυφισμού, πιο αποκρυφιστικά. Και το κάνω κάθε Πέμπτη στις 10 και 22. Κάθε Παρασκευή κάνουμε θεματικό με το Στέλιο στο Oracle Whispers, στο άλλο μου το TikTok και στο άλλο μου το YouTube, το Oracle Whispers, που μιλάμε για τέτοια θεματικά. Την περασμένη εβδομάδα είχαμε για τη μεταμόσχευση οργάνων και τι μπορεί να γίνει ένας άνθρωπος αν πάρει κάποιο άλλο όργανο, αν βλέπει, αν νιώθει, αν υπάρχει το ενεργειακό αποτύπωμα, η κυταρική μνήμη κτλ. Αυτό υπάρχει στο YouTube, στο Oracle Whispers. Μπορεί να το παρακολουθήσεις. Και αύριο θα κάνω αυτό, το σύνδρομο του σοφού, σόφου πρέπει να λέγεται. Κάτσε να το δω λίγο. Αυτό, Ραφαέλα ανέλαβε TikTok. Βγαίνω για λίγο. Αύριο, στο Oracle Whispers, στο κανάλι Oracle Whispers και στο TikTok και στο YouTube, στις 22. Αυτό θα έχουμε, παιδιά, αύριο. Πώς το είπες, Σαβάντ. Σαβάντ, σύνδρομο Σαβάντ. Αυτό γιατί μου κάνει έτσι λίγο γαλλική. Δεν πρέπει να είναι ινδικό. Πρέπει να είναι ειδικό. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Παρά 20. Του σοφού. Α, Κατάσταση κάτω την οποία άτομο. κάτι με αυτά γνωστά ως Σαβάντ εμφανίζουν εξειδικευμένα ταλέντα που είναι εντυπωσιακά. Όπως αυτοί που μπορεί να παίξουν πιάνο ξαφνικά. Ναι, αυτό είναι και δεν είναι αυτό που έκραξα το φιλαράκι. Γιώργο, αν με ακούς, συγγνώμη. Είναι αυτό που μπορεί να παίξουν πιάνο ή ξαφνικά. Ναι, που ξαφνικά γίνονται διάνοιες ή Ναι. αλλάζουν ριζικά τα πάντα. Ωραίο θέμα για αύριο. Αυτό θα έχουμε, παιδιά, για αύριο. Αυτό το Εσύ θέμα. δεν το έχεις αναφέρει ότι υπήρχε και περίπτωση με τη μεταμόσχευση, παράδειγμα, ας πούμε, από κρεατοφάγη, Ναι. να γίνονται. Αλλά ναι, όχι, εντάξει, μιλάμε για Ναι, κάτι γιατί πιο αυτό ευφυές. είναι κυταρική μνήμη. Εδώ Ναι, μιλάμε για κάτι πολύ ευφυές. Παρά 20 πάει παρατάρτο. Ναι, μωρέ, αγάπη μου. Τώρα Μισή ώρα περιορία. Τι να του πεις τώρα, όχι, πέστε μου. Και άγραφτη η υπερορία, Στο χέρι θα μου τα δώσεις.
Έλα, γιατί πρέπει να ετοιμάσουμε πρέπει να ετοιμάσω το thumbnail και το τέτοιο για το βιντεάκι της Κυριακής. Ναι, πρέπει να ετοιμαστώ να ξαπλώσω κι εγώ, γιατί αύριο πάλι δουλεύω. Ναι. Λοιπόν, ναι, Θα mail της Λοιπόν, κόσμε, καλά. Εδώ δεν έχεις παιδί. Αυτή την Κυριακή, για τα δικά μου μέτρα και σταθμά, γιατί είμαι πολύ, πώς το λένε, ενθουσιασμένος με αυτό που έκανα, νομίζω. Έρχεται έρευνα σε ένα πολύ ιδιαίτερο μέρος. Ναι. Περίεργο, ιδιαίτερο μέρος. Αυτό. Τίποτα άλλο, την Κυριακή. Ναι. Είναι ιδιαίτερο. Απλά είναι τα δυο μας. Εν τω μεταξύ γελάμε τη Phoenix, γιατί 2-3 φορές που το έχω διαβάσει, ξέρω ότι το γράφει όχι. Ναι. Αλλά από τη διασύνη μου το διαβάζω, όχι, όχι. Λοιπόν, και αυτό θα έχουμε το θέμα της Κυριακής, η έρευνα της Κυριακής. Έρευνα θα βγει την Κυριακή, αλλά είμαστε τα δυο μας και είναι μια έρευνα που δεν μπορούσαμε να βάλουμε πολλά μπλιμπλίκια. Ναι, δεν γινόταν. Γιατί κοιμόταν κόσμος, είναι μέσα σε σπίτι. Εντάξει, θα τη δούνε την Κυριακή, τέλος, δεν θα πεις τίποτα άλλο. Δεν λέω τίποτα. Λοιπόν, Αύριο έχουμε εκπομπή το σύνδρομο του σοφού, σύνδρομο Σαβάντ, έτσι. Έγινε, Βασούλα μου, φυλάκια δώστε τα ζουζούνια. Λοιπόν, ευχαριστούμε που ήσασταν εδώ. Έχω μια πορεία. Είδα στις έρευνες βάζετε ακουστικά και ακούτε τα πνεύματα. όχι. Όχι, δεν πάει έτσι. Είναι... Αχ, τώρα τι να σου εξηγήσω. Λοιπόν, εξήγησε της κοπέλας τι είναι γρήγορα, και το γρήγορα, και το έστες. Ναι, υπάρχουν Φυλάκια, Βασούλα, δύο φυλάκια. μέθοδοι, κατά κάποιο τρόπο. Μέθοδοι. Λοιπόν, η πρώτη μέθοδος είχε ονομαστεί Gunsville. Λοιπόν, αυτή τώρα τι γίνεται. Έχεις μία πηγή παραγωγής λευκού ή ροζ θορύβου, αυτό τα χιόνια που λέμε. Λοιπόν, και προσπαθείς να εστιάσεις μέσα σε αυτόν τον ήχο, αν θα το οποίο το νομίζεις είναι μέσα σε παρένθεση αυτό, γιατί έχει να κάνει με τα κύματα, με τα εγκεφαλικά κύματα, τέλος πάντων, τα οποία ανοίγουν και οραματίζεις σιγά σιγά. Λοιπόν, και ή θα δεις κάποιες εικόνες ή μπορεί να σου βγει μέχρι και λέξη. Η δεύτερη παραποίηση η οποία έγινε, η παραποίηση μάλλον στην ουσία του η οποία έγινε πάνω στο Gunsville, είναι το λεγόμενο έστες. Το οποίο το έστες έχει να κάνει με το εξής. Έχεις φύγει πλέον από αυτό το μοτίβο του λευκού ή του ροζ θορύβου και είσαι με ένα μπλιμπλίκι το οποίο σκανάρει συνέχεια σταθμούς του ραδιοφώνου. Είτε στα βραχαία, είτε στα FM. Λοιπόν, αυτό τώρα τι γίνεται. Έτσι όπως σκανάρει, επειδή υπάρχουν και με διάφορες ταχύτητες που μπορείς να το κάνεις, του σκαναρίσματος, κάποια στιγμή κάπου θα πιάσει μία καλύτερη λέξη, είτε πιο δυνατά είτε πιο χαμηλή. Απλά τώρα τι γίνεται. Σε αυτή την περίπτωση λες τη λέξη την οποία ακούς. Οι άλλοι που είναι από την απ' έξω μεριά κάνουν κάποιες ερωτήσεις. Αν είναι κανείς εδώ και τα σχετικά τέλος πάντων. Αρκετές φορές μπορεί η λέξη την οποία θα ακούσεις εσύ από το ραδιόφωνο ουσιαστικά να ταιριάζει είτε πολύ είτε και πολύ λίγο με κάποια ερώτηση την οποία θα κάνει ο άλλος. Παρεμπιπτόντως, ούτε στο Gunsville ούτε στο έστες δεν ακούς τις ερωτήσεις των αλλωνών. Είσαι απομονωμένος όσο γίνεται και έχεις εκεί το νου σου. Αυτό. Όσο πιο γρήγορα μπόρεσα. Απλά στο εξήγησα και όσο πιο γρήγορα μπόρεσα. Λοιπόν, αυτό για σήμερα το μάθημα περί μαγικών νερών και με ερωτήσεις και απαντήσεις με άλλες που είχατε. Καλησπέρα Εβίτα μου. Μόλις μπήκες εμείς κλείνουμε. Λοιπόν.
Λέμε καληνύχτα στον κόσμο. Δεν πειράζει, Εβιτάκι μου, εμείς θα τα πούμε. Δεν κάνετε και τίποτα άλλο, όλο μπουρουμπουρου είστε. Όλο μπουρουμπουρου. Ακούς τι λέει. Μπουρουμπουρου, Εβίτα, μπουρουμπουρου, ακούς τι μπουρουμπουρου. λέει. Ο Βεράγκος. Λοιπόν, Γεια σου, Νέβα. Αν το είπα σωστά. Μάλλον σωστά πρέπει να το είπα. σας ευχαριστώ. Ναι, εμείς θα τα πούμε, μωρό μου. Εμείς θα τα πούμε. Λοιπόν, ευχαριστώ όλους εδώ στο YouTube. Εξάσκηση είναι, Γιώργη μου. Και στο Έστας και στο Γκάνσβιλ είναι εξάσκηση. Όσο πιο πολύ το κάνεις, όσο πιο πολύ εξοικειωθείς δηλαδή με αυτό, τόσο το καλύτερο θα σου αποδώσει. Λοιπόν, Και μπορεί να σου αποδώσει είτε το ένα είτε το άλλο. Μπορεί και τα δύο. Αυτό εξαρτάται από σένα. Λοιπόν, αυτό από μένα, ναι. ναι, έκανε ωραίο outro. Outro, πολύ ωραίο. Η Εβίτα έπαθε πλάκα με το outro του... που έκανες για το... Με τα παιδιά. Με το Πολυτζίν μόλις. που ήμασταν μαζί με την Εβίτα και με το Σκάρ και τα λοιπά, που κάναμε την έρευνα. Και με Ευχαριστώ, τον Τζίμι ευχαριστώ. και με τον Γιώργο. Το outro που έκανες ήταν αυτό, και το είπε και η Εύα. Ήταν Requiem. Συμπεθέρια. Ποια είναι αυτά? Και μας λέει συμπεθέρους. Έλα, Α, η συμπεθέρα. πρώτη φορά σε βλέπω να είσαι εδώ. Follow back τη συμπεθέρα. Γεια σου, συμπεθέρα. Λοιπόν, Τι κάνεις, αγάπη μου, καλή. είναι στην Αμερική αυτή τώρα. Γι' αυτό Έχει πήγε να πάει, μας ναι, δει. έχει πάει Γι' στην αυτό κόρη της. είναι και 9 ώρες, 7 με 9 ώρες πίσω. Ναι. Οπότε είσαι Καλά είμαστε, αγαπάκι μου, γύρω εκπομπή. στις... Τώρα κλείνουμε. Yes, John, I am speaking in Greek. I'm speaking in Greek. Λοιπόν, ναι, το είπε και η Εύα, ότι ήταν Requiem for a Dream. Ταινιάρα, Ναι. τενιάρα, Το ότι όμως ταινιάρα. η ψυχή δεν μπορεί να φύγει από το χώρο. Έτσι όπως Έτσι, το δεν μπορεί. έκανες, ήτανε... Ναι, ήτανε καταπληκτικό. Όχι, χαίρομαι που σας... Και πραγματικά δυσκολεύτηκα γιατί ήταν το πρώτο βίντεο που φτιάχνω. Okay. Yeah. Are you going to be at the event at the expo at the YMCA? Because if you're going to be there, I'm gonna be there as well in October. There's a tour happening with Mysterious Adventure Tours right here in September. So once that's done at the end of September on the 24th, I'm flying out to America end of September, beginning of October. Well, I've got to be at the event before the 3rd. So I hope I'll see you there. Σε ευχαριστώ, Στέλιο μου. Σελήνη, νωρίς μπήκες. Αλλού και αλλού ξέρεις να Δεν μπαίνεις. ξέρω, τώρα τελευταία, όλο μπαίνει προς το τέλος. Αλλού και αλλού ξέρεις να Μπαίνει μπαίνεις. πιο αργά. Έδωσα τελευταία. Ξενυχτάει. Σου πω εγώ. Δεν έχει δίπλωμα για Έλα, σένα, μωρέ. ναι. Ας το κορίτσι Τέλος. να βρίσκω. Λοιπόν, θα τους καληνυχθήσεις. Ναι. Okay. Yeah, I'll see you at the Rock Island, Donna. I will see you in October. Το in October ήταν deep αυστραλέζικο, το ξέρεις. Κόκκινε, είχαμε συζητήσει για τις πύλες, ότι έχουν αρχίσει και ανοίγουν πύλες στα νησιά όπως στη Δήλο, στην Ιθάκη, στην Ικαρία, παντού. Thank you. Thank you. Thank you very much, Donna. I love you too, sweetheart. Thank you. Η κοπέλα μου λέει είμαι μεγάλο φαν σου. Περιμένει να με δει στην Αμερική, στο YMCA, στο Expo. Λοιπόν. Τότε να φύγεις, να πας να κεράσεις όλο τον κόσμο. Μπράβο, κοριτσάκι μου, στο είχα πει ότι θα το πάρεις. Τι περιοχή κυκλοφορείς? Είναι στην Κρήτη, ρε. Εντάξει, δεν έχω πρόβλημα. Όχι, σε πειράζω. Φιλάκια, διαμαντή μου, φιλάκια. Λοιπόν, καληνύχτα από εμάς. Φιλάκια πολλά. Να περάσετε όμορφα.
τον κόσμο εδώ πέρα θα σας δω και αύριο, στο άλλο προφίλ του Oracle Whispers. Ναι. Εδώ, στο TikTok μου το αγαπημένο, στο YouTube μου, συγγνώμη. Ναι, εδώ είναι το TikTok, ναι. Στο YouTube το αγαπημένο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας αγαπάμε. Να έχετε ένα υπέροχο βράδυ και στα δύο κανάλια. Έτσι. Φιλάκια πολλά. Καλό ξημέρωμα και τα λέμε εδώ πάλι live. Στο άλλο κανάλι. Φιλάκια σας πολλά. Καληνύχτα. Έλα, κλείσε.